πράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο. Γη του ξεραμένου λιβαδιού, γη της πικραμένης Παναγιάς, γη του λιβαδικού χαμού, τα αγριού καιρού των ηφαιστείων, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο. Γη των κοριτσιών του γέλου, της αγάπης και του ονείρου, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο. Φίλες και φίλοι, καλό σας απόγευμα. Ιστορική επέτειος σήμερα και για τον τόπο μας, με μότο ότι η ιστορία πρέπει να μας διδάσκει και όχι να μας διχάζει. Θα καταπιαστούμε και σήμερα με το πόρισμα του φακέλου για την Κύπρο. Να καλωσορίσω τον δόκτωρα Μαρίνο Σιζόπουλο, αντιπρόεδρο ΕΔΕΚ. Θέλω να καλωσορίσω τον δόκτωρα Γιάννο Χαραλαμπίδη, που είναι δόκτωρ διεθνών σχέσεων, δημοσιογράφος, αλλά και συγγραφέας ενός πολύ σημαντικού βιβλίου σχετικά με το Κυπριακό διπλωματικές ίντρικες. Σας ευχαριστώ, κύριε Χαραλαμπίδη. Πότε ήρθατε από τις Βρυξέλλες? Χαράματα. Σήμερα. Λοιπόν, χαρά μας που σας έχουμε εδώ στον πάνελ μας. Να καλωσορίσω τον κύριο Δημήτρη Ταλιαδόρο, φιλόλογο, ιστορικό ερευνητή, καθώς επίσης και τον δόκτωρα Ρολάντο Κατσαούνη, που είναι πρώην επισκέπτης καθηγητής Ιστορίας Πανεπιστημίου της Οξφόρδης. Και έχετε φέρει μαζί σας χάστες, κύριε Κατσαούνη, αντιλαμβάνομαι. Χάστες από την διχοτόμηση της Κύπρου τα σχέδια για τη διχοτόμηση πριν ακόμα γίνει ο πόλεμος. Από το 1964. Από το 1964. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε λίγο τα πράγματα από το σημείο. Θα πούμε στους τηλεθεατές ότι περιμένουμε μόνο τηλεφωνήματα σήμερα. Εμείς θα ακούμε κάποιες θέσεις, αλλά είναι πολύ σημαντικές οι δικές σας οι ερωτήσεις. Μαρίνο Σιζόπουλε, να αρχίσουμε από εσάς σχετικά με το τι είναι το πιο σημαντικό έβριμα γύρω από την εισβολή.
της Επιτροπής. Εκτιμώ ότι το πιο σημαντικό είναι ότι η εισβολή τελικά, το πραξιόλογο εισβολή δεν ήταν δύο στιγμία γεγονότα τα οποία προέκυψαν σαν αποτέλεσμα των γεγονότων τα οποία είχαν προηγηθεί εκείνη τη περίοδου 1971-1974. Αλλά ήταν το αποκορύφωμα μιας εξελεκτικής διαδικασίας η οποία αρχίζει ουσιαστικά με πηγές τις οποίες έχουμε εντοπίσει από τα τέλη της δεκαετίας του 1950 και η οποία διαδικασία αποσκοπούσε στην διχοτόμηση της Κύπρου με την έννοια της διπλής ένωσης, ούτως ώστε η Κύπρος να βρίσκεται μονίμως κάτω από τον ασφιχτικό έλεγχο των νατοικών κύκλων, σε μια ως επιτοπλίστων προσπάθεια να αποτραπεί οποιαδήποτε σοβιετική διείσδυση σε μια ευαίσθητη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, δεδομένου ότι εκείνη τη χρονική περίοδο υπήρχε μια πολιτική ρευστότητα και μια αστάθεια όσον αφορά τη διαμόρφωση των συνόρων της περιοχής, αλλά και σε σχέση πάντοτε με τις ενεργειακές πηγές. Ο Μακάριος γνώριζε ότι υπήρχε αυτή η στάση απέναντι στον φόβο της σοβιετικής διείσδυσης. Πιστεύω ότι από την πρώτη στιγμή όχι, αλλά από ένα σημείο και μετά θα έπρεπε να το είχε αντιληφθεί, γι' αυτόν εξάλλου ήταν και οι όποιες κινήσεις πραγματοποίησε εκείνη την συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Ιδιαίτερα όμως μετά το 1964 είναι προφανές πια ότι υπάρχουν σωρία στοιχείων, τα οποία κάποια από αυτά είχαν δει το φως της δημοσιότητας και τότε, που επιβεβαίωναν ακριβώς αυτήν την τοποθέτηση και πιστεύω ότι αυτός ήταν και ένας από τους λόγους που ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος έκανε μία στροφή στην πολιτική που αρχικά ακολουθούσε, έτσι ώστε να αποτρέψει και να αποφύγει αυτόν τον ενδεχόμενο. Χαρακτηριστικά θα πούμε ότι η πρώτη φορά που σηματοδοτείται αυτή η πορεία εξέλιξης του Κυπριακού είναι στις συνομιλίες που είχαν οι Άγγλοι με τους Αμερικανούς 18 με 20 Μαρτίου του 1958 στις Βερμούδες, όπου τότε ακριβώς μετά από την αποτυχημένη απόπειρα επέμβασης των Αγγλογάλων στο Σουέζ, οι Άγγλοι αποφασίζουν πια να μεταφέρουν την ευθύνη επιτήρησης και ελέγχου της περιοχής στους Αμερικανούς. Αντί αυτού διατήρησαν ορισμένες θέσεις, τις οποίες ζήτησαν από τους Αμερικανούς να υποστηριχθούν. Όπως για παράδειγμα την παρουσία τους στην Κύπρο, την υποστήριξη των Βρετανικών θέσεων στην Αθήνα αναφορικά με τη λύση του Κυπριακού και στη συνέχεια υπήρξε ο καθορισμός ότι πια το Κυπριακό θα πρέπει να λυθεί με τη διαδικασία των μυστικών συνομιλιών μεταξύ Ελλάδας, Τουρκίας, Βρετανίας με τρόπο ώστε να κατοχυρωθεί η διπλή ένωση και την ίδια στιγμή, όπως είχα πει και την περασμένη φορά, να αποφευθεί οποιαδήποτε ένταση στις σχέσεις των χωρών μελών του ΝΑΤΟ στην περιοχή και κυρίως να μην υπάρξει σε οποιαδήποτε μορφή πολέμου μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Και βλέπουμε ότι μετά από το σημαδιακό αυτό γεγονός του Μαρτίου του 1957 ξεκινά πια η διαδικασία τροχοδρόμησης όλων των εξελίξεων που αφορούσε πια το σχέδιο Μακμίλαν, τις συμφωνίες ή τις συνομιλίες Ζηρίχης που επικυρώθηκαν στο Λονδίνο, η απέτηση το 1964 να εφαρμοστεί αυτή η τακτική από τον τότε πρόεδρο των ΗΠΑ Τζόνσον κατά την επίσκεψη του Γεωργίου Παπανδρέου τον Ιούνιο του 1964 στην Αθήνα, ακολούθησε το σχέδιο Άτσεσον πάνω στην ίδια πολιτική και στο τέλος βλέπουμε ότι όλα εξελίχθηκαν προς αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, θα πάρω μια πρώτη άποψη, ένα πρώτο πλαίσιο αν θέλετε και θα πάμε σε τηλεφωνήματα αμέσως. Ερικό. Επιτρέπετε. Ναι, Γιάννο Χαρλαμπίδη, θα ερχόμουν κοντά σου έτσι αλλιώς. Ναι. Το ερώτημα θα πρέπει, υπάρχει ένα καταπληκτικό έγγραφο της 20 Αυγούστου 1964. Δηλαδή την ημέρα που ολοκληρώθηκε περίπου το σχέδιο Άτσεσον, το οποίο ήταν εναλλακτική επιλογή της απόρριψης του σχεδίου Άτσεσον, διότι οι Αμερικανοί φοβούνται ότι ο Μακάριος θα περίψει το σχέδιο Άτσεσον. Και το σχέδιο αυτό λέει το εξής, ότι η Τουρδίκ θα προελάσει προς Καρπασία, θα πάρει ένα κομμάτι της Καρπασίας υπό την ανοχή των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, θα ανατραπεί ο Μακάριος και συνεχεία Ελλάδα-Τουρκία υπό τις εγγυήσεις των ΗΠΑ θα προβούν σε διάλογο προκειμένου να γίνει ένωση, αλλά με μια εδαφική παραχώρηση στην Τουρκία. Το σχέδιο αυτό δεν υλοποιήθηκε το 1964 γιατί δεν υπήρχε πρόσφορο έδαφος σε δύο επίπεδα. Το πρώτο ήταν διότι η δημοκρατική κυβέρνηση των Αθηνών, και έχει σημασία η δημοκρατική κυβέρνηση των Αθηνών, δηλαδή του Γεωργίου Παπανδρέου, ο Βαρουφαλιάς αρνήθηκε να προχωρήσει σε αυτή τη διαδικασία, τονίζοντας προς τον Παπανδρέου ότι η ελληνική μεραρχία στην Κύπρο δεν θα μετατραπεί
από απελευθερωτικό σε κατοχικό στρατό και ότι εγώ δεν θα βάψω τα χέρια μου με αίμα ελληνικό. Αυτό ήταν το πρώτο. Γιατί το λέω? Διότι χρόνια μετά, μια δεκαετία μετά, οι δικτάτορες, στηριζόμενοι αντί στο λαϊκό έρισμα στην αρχή, αποφασίζουμε και διατάσσουμε και στις μηχανοκίνητες μονάδες τους, προέβησαν ακριβώς στην υλοποίηση αυτού του σχεδίου. Όμως θα πρέπει να δούμε την ιστορία μέσα σε ένα στρατηγικό πλαίσιο. Ορισμένα από αυτά που έχει πει ο κύριος Σιζόπουλος είναι ορθά. Στρατηγικό πλαίσιο, είχαμε ποτέ στρατηγική? Όχι, ακριβώς αυτό το βιβλίο. Έχουμε τίτλο. Δεν υπήρχε ποτέ στρατηγική. Υπάρχουν καταπληκτικά, κατά την άποψη μου, έγραφα, έτσι τα αξιολόγησα, από το 1950 των Βρετανών, του Υπουργείου Εξωτερικών και του Υπουργείου των Στρατιωτικών και του Ανωτάτου Επιτελείου των Βρετανών, που αναλύουν καταπληκτικά γιατί οι Βρετανοί δεν θα έδιναν ποτέ στο πλαίσιο της Ένωσης την Κύπρο στην Ελλάδα. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο. Δεύτερον, μέσα από αυτά τα έγραφα, το 1950. Άρα ο απελευθερωτικός αγώνας της ΕΟΚΑ ήταν εξ αρχής... Ήταν εξ αρχής απολύτως ορθός. Ορθός? Βεβαίως, να σας πω και γιατί. Ναι. Για τον απλούστο λόγο ότι έναν αγώνα θα πρέπει να τον εξετάζεις στα πλαίσια της εποχής. Δηλαδή, ο στόχος ήταν η Ένωση. Ήταν ορθός γεωστρατηγικά ο στόχος ή όχι? Οι ίδιοι Βρετανοί αποδέχονται ότι οι Έλληνες της Κύπρου είχαν το δικαίωμα της αυτοδιαθέσεως. Το οποίο δικαίωμα της αυτοδιαθέσεως είναι κατοχυρωμένο στο χάρτη των ΗΠΑ, στο άρθρο 1, παράγραφος 2. Άρα, νομικώς ομιλούντες, οι Έλληνες της Κύπρου είχαν το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης που σήμαινε αυτόματος Ένωση. 2. Η Τουρκία με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης είχε υπαχθεί από κάθε δικαίωμα επί της Κύπρου. 3. Η Τουρκία μέχρι το 1956 δεν είχε, το παραδέχονται οι ίδιοι Τούρκοι, καμιά πολιτική στο Κυπριακό. Στο Κυπριακό τους ενέπλεξαν η Αγγλία, εδώ είναι η διαφορά μου με τον κύριο Σιτζόπουλο, όχι για διπλή ένωση, για λύση διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Απαντώ στο ερώτημα. Έχουμε δύο στρατηγικούς στόχους. Ο ένας στην τότε εποχή ήταν η Ένωση και ο άλλος ήταν η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Μένω στο 2 και κάνω ένα άλμα. Γιάννο, σε παρακαλώ, μόνο μια διόρθωση. Ο στόχος της διπλής ένωσης δεν ήταν στόχος της Τουρκίας, το έχουμε ξεκαθαρίσει. Ο στόχος της Τουρκίας ήταν πάντα η διζωνική ομοσπονδία με γεωγραφικό διαχωρισμό. Ο στόχος των νατοικών κύκλων και των ΗΠΑ ήταν η διπλή ένωση. Θα το εξετάσουμε και αυτό, αν θέλετε. Συνεπώς, τρίτο στοιχείο ήταν ακριβώς εάν υπήρχε πρόσφορο διεθνές περιβάλλον για εθνική ανεξαρτησία, αυτοδιάθεση ένωση. Και υπήρχε πρόσφορο περιβάλλον διότι η παγκόσμια διεθνής κοινότητα εξέρχεται του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και υπήρχαν μια σειρά με κινήματα για εθνική ανεξαρτησία. Συνεπώς, σε όλο αυτό το πλαίσιο, ο αγώνας της ΕΟΚΑ ήταν απολύτως ορθός και για έναν τέταρτο λόγο. Διότι η Ελλάδα θα μπορούσε να ελέγχει ένα γεωστρατηγικό χώρο από τα Βαλκάνια μέχρι τη Μέση Ανατολή, αυτομάτως θα καθίστατο η μεγαλύτερη και πιο αξιόπιστη σύμμαχος γεωστρατηγική την περίοδο του ψυχρού πολέμου. Άρα, ο στόχος ήταν ορθός. Το ζητούμενο ήταν εάν υπήρχε ή όχι στρατηγική για την υλοποίηση αυτού του στόχου. Εδώ υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα, ότι ούτε τότε ούτε σήμερα υπήρχε στρατηγική για την επίτευξη συγκεκριμένου στόχου, δηλαδή η διάθεση μέσων, πίστη στο στόχο, καλλιέργεια του στόχου. Διότι ενώ ξεκινούσε ο αγώνας της ΕΟΚΑ, για παράδειγμα, το 1956, ο Κρίσνα Μένον μαζί με τον Ευάγγελο Βλάχο, τον Αβέρο και τον Καραμαλή έψαχναν κάποιον για να μετατρέψουν την Ένωση σε ανεξαρτησία. Είναι πολλά τα ερωτηματικά μου. Άρα, η θέση μου είναι σαφέστατη ότι δεν υπήρχε, δεν υπάρχει στόχος και ως προς το ΝΑΤΟ είναι ένα λεπτό θέμα. Εδώ έγινε ένα έγκλημα σε βάρος της Κύπρου και σε βάρος της ιστορίας. Η δαιμονοποίηση του ΝΑΤΟ. Ήταν η επόμενη μου ερώτηση, με προλαβαίνεις, κατά πόσον αυτή η αδέσμευτη πολιτική, έτσι, που δεν κρίθηκε ποτέ ουσιαστικά, ούτε μέσα από το πόρισμα νομίζω υπήρχε καθόλου αναφορά. Δεν ήταν καθόλου στους όρους εντολής της Επιτροπής να κρίνει αυτά τα ζητήματα. Εάν τελικά ήταν... Να ολοκληρώσει ο Γιάννης του Χαρανής και έρχομαι σε Κακώς κάκιστα δεν ήταν στους όρους της εντολής, γι' αυτό και μπορεί να τεθεί. Εγώ θέλω να το θέσω όμως, Γιάννη. Ναι, να σας απαντήσω. Ο Γιώργος Παπανδρέου ήταν
ένας ευφυής πολιτικός. Θεωρώ ότι ήταν ο μοναδικός πολιτικός που είχε αντιληφθεί τις στρατηγικές διαστάσεις του κυπριακού προβλήματος. Και τι είχε πει? Εδώ στην περιοχή κυβερνά το ΝΑΤΟ. Έτσι. Συνεπώς, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στην Ένωση, φτάνουμε με δύο τρόπους. Αυτά τα έλεγε ο Γιώργος Παπανδρέου. Η ατόφια Ένωση, λέει, μπορεί να επιτευχθεί μέσα από νικηφόρο πόλεμο, ο οποίος έχει αποκλειστεί τουλάχιστον με την επιθετική του μορφή. Δύο, λέει. Για να μπορέσω να πετύχω διπλωματικά την Ένωση, θα πρέπει να ανατρέψω τα υφιστάμενα ισοζύγια δυνάμεων που έκλειναν με την Τουρκία, λόγω κυρίως της εγκύτητας του γεωγραφικού χώρου. Συνεπώς έπρεπε να σταλεί μια μεραρχία στην Κύπρο. Η μεραρχία αυτή εστάλει υπό το εξής πρόσχημα: ότι πρώτο, θα χαλιναγούσε τον Μακάριο και το Ακέλ που εστρέφονται προς τη Μόσχα, πράγμα που δεν άρρωσε καθόλου ούτε στους Βρετανούς ούτε στους Αμερικανούς, και δεύτερον, για να χρησιμοποιούν και την μεραρχία και τον Γρήπα ως απειλή σε βάρος του Μακαρίου, προκειμένου στην περίπτωση, όπως είπαμε, του σχεδίου Άτσεσο, που ο Μακάριος θα έλεγε όχι. Αυτό που θα πρέπει να εξετάσουμε ήταν εάν αυτή η πολιτική ήταν ορθή ή όχι. Η πολιτική αυτή στο πλαίσιο, συνεπώς, ο Παπανδρέου ήρθε πολύ και είπε το εξής: είμαι έτοιμος να δώσω ανταλλάγματα στην Τουρκία προκειμένου να πετύχω την Ένωση. Εδώ διήστανται οι απόψεις κατά πόσον ειδικό στο δεύτερο σχέδιο Άτσεσο, διότι το πρώτο σχέδιο Άτσεσο είναι καθαρό, ήταν διπλή ένωση. Το δεύτερο σχέδιο Άτσεσο όμως διήστανται οι απόψεις. Κάποιοι λένε ήταν διπλή ένωση, κάποιοι άλλοι λένε ότι ενδεχομένως με τα δεδομένα σήμερα να ήταν η μεγαλύτερη ευκαιρία καλής λύσης του κυπριακού προβλήματος. Ωραία. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε για να τα συζητήσουμε. Θα σας ακούσω, θα πάρω τηλέφωνα αμέσως. Νομίζω ότι πρέπει και εμείς να έχουμε την ευκαιρία να δώσουμε. Από τη σελίδα και τον Μαρίνο τον Σιζόπουλο και τον Γιάννη τον Χαραναμπίδη. Είχαμε πολλά πράγματα. Επιβεβαιώνεται ακριβώς αυτό που είχα σημειώσει εδώ να πω από την αρχή, ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να αποτελέσει το φάκελο της Κύπρου. Το είπατε από την προηγούμενη φορά, αλλά δεν ήταν στους όρους εντολής. Ακριβώς, και θα καταλήξω. Είναι ακριβώς, ακούσαμε και τους δύο προραλήσαντες, ξεκινά το Κυπριακό ουσιαστικά από τη δεκαετία του 50. Ενωτικό δημοψήφισμα το 1950, 97% υπέρ της Ένωσης του Κυπριακού Ελληνισμού, αγώνας της ΙΟΚΑ, ανακήρυξη της Δημοκρατίας, το Καντασία το 63, άφηξη ελληνικής μοναρχίας το 64. Επέλεξαν αυτοί που δημιούργησαν αυτή την επιτροπή για το φάκελο της Κύπρου ως όρους εντολής της να διερευνήσει σε ένα σημείο, λέει, από την 21η Απριλίου του 67 και σε ένα άλλο σημείο, λέει, από τον Ιανουάριο του 67. Δεν αντιλαμβάνομαι γιατί το Γενάριο του 67. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε και ήδη από τους όρους εντολής της το πόρισμα αυτό πάσχει. Το Κυπριακό δεν δημιουργήθηκε. Εσείς λέτε ότι είναι λοιπές. Δεν δημιουργήθηκε τον χειμώνα ή την άνοιξη του 67. Ήδη προϋπήρχε και από την δεκαετία του 50 και εκεί πρέπει να αποδοθούν ευθύνες, γιατί φτάσαμε στις συμφωνίες Γενικής Λονδίνου και έτσι στα συμπεράσματα κάτι έτσι μου προκάλεσε και εντύπωση. Είναι αναγράφεται εκεί ότι πώς καταλήξαμε από το γεγονός ότι με τις συμφωνίες Γενικής Λοζάνης και Σευρώμενες, οι οποίες η Τουρκία είχε παραιτηθεί από το δικαίωμα επί της Κύπρου, φτάσαμε στο 1974. Μα μεσολαβούν οι συμφωνίες Γενικής Λονδίνου, με την οποία με το 23 η Τουρκία παραιτήθηκε, το 59 με ελληνικές υπογραφές ξαναφέραμε την Τουρκία στην Κύπρο, ξαναφέραμε τουρκικά στρατεύματα στην Κύπρο και βάλαμε και την Τουρκία εγγυητή της ανεξαρτησίας και της συνταγματικής τάξης. Άρα λοιπόν αυτό το πόρισμα δεν είναι η ιστορία της Κύπρου και θα διαφωνήσω με τον φίλο μου τον Ρολάντο ότι πρέπει να το δώσουμε στους μαθητές μου. Αυτό το πράγμα δεν αποδίδει την ιστορία. Και επειδή μου αρέσει να λέω τις αλήθειες και δεν λέω ότι ήταν ο στόχος του Μαρίνου του Σιζόπουλου. Αυτό το πράγμα ξέρετε που παρουσιάζεται σήμερα στα χτύπ ενός συγκεκριμένου κόμματος. Μαρίνο, μπορεί να ανοίξεις μια συγκεκριμένη εφημερία και θα δεις κάθε εβδομάδα σε ένα τοπικό ακτίβ κάνουν μια συζήτηση για το πόρισμα. Λοιπόν, διότι ακριβώς εδώ περιέχεται η κομματική αλήθεια και όχι ιστορική. Να μην συζητήσουμε τώρα, να μας κλέψει την συζήτηση. Λυπούμε πάρα πολύ, θα παρέμβω εδώ. Αυτό το πράγμα είναι μια μορφή. Δεν είναι όλοι το αποτέλεσμα αυτό είναι. Το αποδεικνύει καθημερινά και εκμεταλλεύονται αυτό το πόρισμα. Λυπούμε πάρα πολύ. Όταν μου λες ότι αποτελεί την κομματική αλήθεια. Έτσι αυτό το πράγμα. Καταρχήν θέλω να πω ότι θα χρησιμοποιήσω τον πιο επίκη όρο. Αποφεύγεις να συμπεριλάβεις συγκεκριμένα γεγονότα στη σκέψη σου
τα οποία καθορίζουν τη διαδικασία της Επιτροπής και του πορίσματος. Πρώτα, από το 1982, όταν ξεκίνησε να συζητιέται η διαδικασία της σύστασης Επιτροπής, μέχρι το 1999, όπου στην ουσία καθορίστηκαν οι όροι της εντολής, υπήρχε όλος ο χρόνος για όλους σας, και τους ιστορικούς και τους μη ιστορικούς και τους πολιτικούς, να καταθέσουν τις απόψεις τους. Κανένας δεν κατάθεσε τις απόψεις του. Εμείς ήρθαμε το 2006 και βρήκαμε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο μέσα στο οποίο πρέπει να κινηθούμε. Εάν απαντήσετε, θα πάμε αλλού και πραγματικά θέλω να σεβαστείτε τους τηλεθεατές. Αυτό πρέπει να δώσουμε όμως κάποιες απαντήσεις για να μην υπάρχουν καθόλου διαστροφές. Λοιπόν, έγραφα ανοίγουν μετά από 30 χρόνια. Ο στόχος αυτής της Επιτροπής δεν ήταν να συγγράψει την Κυπριακή ιστορία. Ο στόχος αυτής της Επιτροπής ήταν να καταγράψει γεγονότα από το 1967 μέχρι το 1974, τα οποία με τον Α ή με τον Β τρόπο συνέβαλαν στο να υπάρχει η προδοσία. Υπήρχε προδοσία ή δεν υπήρχε προδοσία. Λοιπόν. Εγνώριζαν κάποιοι για την εισβολή ή δεν εγνώριζαν κάποιοι για την εισβολή. Έπραξαν κάτι για να την αποτρέψουν ή έπραξαν κάτι για να την υποβοηθήσουν. Αυτό είναι το πρώτο σημείο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το δεύτερο, το είπα και προχθές. Εάν εγώ με τα στοιχεία τα οποία έχω και τα έγγραφα τα οποία έχω στην κατοχή μου προχωρούσα να γράψω ένα πόρισμα, θα ήταν εντελώς διαφορετικό. Το είπατε, κύριε Σιζόπουλε. Ο λόγος όμως ποιος είναι? Ότι έπρεπε αυτό το πόρισμα, αν είναι δυνατόν, να αντανακλά την πραγματικότητα των στοιχείων από τη μια, αλλά κυρίως να ενώνει όλες τις πολιτικές δυνάμεις οι οποίες συμμετείχαν σε αυτή τη διαδικασία, για να βγει ένα καταρχήν πόρισμα το οποίο να σηματοδοτεί ορισμένα ζητήματα. Άρα τώρα μου λέει ο κ. Σταριαδόρος αυτή τη στιγμή είναι ότι ξέρεις, αυτόν αντιπροσωπεύει την κομματική αλήθεια. Ποια κομματική αλήθεια? Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Εάν θα υπήρχε μια κομματική αλήθεια, φίλε Δημήτρη, θα ήταν η κομματική αλήθεια που θα ταυτίζεται κυρίως με την ΕΔΕΚ, την οποία απέφυγα να αναφέρω, σκοπίμως, για να μην θεωρηθεί ότι αυτή τη στιγμή είναι λόγο. Όχι, δεν εξυπηρετά κανένα. Το πόρισμα αυτό θέτει τα γεγονότα όπως έπρεπε να τα θέσει, σύμφωνα με διασταυρωμένες καταθέσεις οι οποίες υπήρχαν και κυρίως σύμφωνα με τα έγγραφα τα οποία η Επιτροπή είχε στην κατοχή της. Δεν αποκλείει ότι μπορεί καινούργια έγγραφα να δώσουν άλλη διάσταση για μερικά γεγονότα. Μια πρόταση για να δώσω για να μπορεί να απαντήσει και ακριβώς από αυτό το πόρισμα λείπουν οι ευθύνες της Σοβιετικής Ένωσης και οι ευθύνες αυτές και του ΑΚΕ, του αρχαιότερου και μεγαλύτερου κόμματος που υπήρχε αυτή την περίοδο. Είναι δυνατόν να μην φέρει ευθύνες? Μια ερώτηση δική μου τώρα. Να μιλήσω, κυρία Λίνα μου. Έχουν επιρρηφθεί. Μπορώ να μιλήσω? Δημήτρη, λείπουν και αλλονών οι ευθύνες. Γιατί δεν το σχολιάζεις? Ακριβώς το ερώτημα το μεγάλο είναι ότι καταγράφονται και πολύ σωστά, και το έχω γράψει γι' αυτό, οι ευθύνες και των Βρετανών και των Αμερικανών. Γιατί εκεί βρήκαμε έγγραφα, φίλε. Ναι, αλλά η Σοβιετική δεν υπήρχε. Δεν βρήκαμε έγγραφα. Δεν μας έδωσαν κανένα έγγραφα. Δεν υπήρχε ένα συγκροτημένο κόμμα του ΑΚΕΛ εδώ που δεν φέρει ευθύνες. Σας ευχαριστώ πολύ. Είπα, έχει και αλλονών η ευθύνη. Έχουν και ευθύνη αυτοί που διαχειρίστηκαν την εξουσία από τις 24 Ιουλίου και μετά. Γιατί δεν τους αναφέρουμε μέσα? Γιατί δεν βρήκαμε έγγραφα πιστικά τα οποία να μπορούν να τεκμηριώνουν αυτές τις ευθύνες? Και δεν θέλαμε στα Βουλή να παρουσιάσουμε στοιχεία τα οποία να μην τεκμηριώνονται. Αυτή τη στιγμή εγώ μπορώ να σας τεκμηριώσω το κάθε τι που αγράφεται μέσα με συγκεκριμένα έγγραφα. Λοιπόν, που δεν μπορεί να αμφισβητηθεί από κανένα. Ο κύριος Καρθαούνης, παρακαλώ κύριε Ταλιαδόρε. Είναι άλλο θέμα. Παρακαλώ κύριε Καρθαούνη. Φτάνει να πάρω και εγώ έναν ανάλογο χρόνο. Λοιπόν, στην Κύπρο έχουμε μια άκρα δεξιά, η οποία εμφανίζεται ως το πρώτο φασιστικό κόμμα της Κύπρου, οργάνωση Χ το 1948. Με μοναδική δραστηριότητα να πολεμά την αριστερά και να συνεργάζεται με τους Εγγλέζους. Είναι η ίδια οργανωμένη από το Γρήβα στην Αθήνα. Είναι η ίδια οργάνωση η οποία οργανώθηκε από το Γρήβα στην Αθήνα την περίοδο της γερμανικής κατοχής για να συνεργάζεται με τους Γερμανούς. Αυτός ο άνθρωπος έρχεται στην Κύπρο το 1955 να κάνει έναν εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Μιλώ για τον εθνικό απελευθερωτικό αγώνα και εγώ δεν θα σε διάκοψα. Λοιπόν, τη ΣΕΟΚΑ. Εγώ λέω ότι ήταν ολέθρια η τακτική, η ένοπλη για τον αγώνα της Κύπρου για εθνική αυτοδιάθεση, διότι είχαμε δικαίωμα να κάνουμε τον αγώνα μας για εθνική αυτοδιάθεση οπωσδήποτε, αλλά η μεθοδολογία που ακολουθήθηκε της ένοπλης τακτικής, του αποκλεισμού της αριστεράς και των Τουρκοκυπρίων, οδήγησε με μαθηματική ακρίβεια στην Ζηρίχη. Η Ζηρίχη είναι το παιδί της αποτυχίας της ΕΟΚΑ. Πάω παρακάτω. Από αυτόν το συμπληρωματικό. Πράγματα πολιτικά τώρα στο. Γιατί τόση ώρα οι άλλοι που μιλούσαν δεν έλεγαν πολιτικά, κυρία Όλοι Ελίνα? τα θέτετε. Αφήστε με να ολοκληρώσω λοιπόν. Ευχαριστώ. Λοιπόν,
Έχουμε επομένως την δημιουργία ενός προβλήματος. Για ποιο λόγο η Ελλάδα επήγεται να λύσει το κυπριακό πρόβλημα? Τι είναι αυτό που κάνει την Ελλάδα τόσο ευάλωτη, που πιέζει τον Μακάριο να λύσει το κυπριακό πρόβλημα? Είναι το γεγονός ότι η οποιαδήποτε προσπάθεια των Κυπρίων να απαλλαγούν από τα δεσμά της Ζυρίχης, η οποιαδήποτε προσπάθεια των Κυπρίων να ολοκληρώσουν την εθνική τους ανεξαρτησία, προσκρούει στην Τουρκία. Η Τουρκία είναι στενός σύμμαχος της Ελλάδος και ο μοναδικός νατοικός σύμμαχος στα Βαλκάνια. Αυτό το πράγμα δημιουργεί μια αντίφαση, μια αντινομία, την αντινομία του κυπριακού προβλήματος. Το γεγονός ότι η χώρα η οποία υποτίθεται μας υποστήριζε και με την οποία υποτίθεται επιδιώκαμε να ενωθούμε, είναι σύμμαχος της Τουρκίας, της Βρετανίας και της Αμερικής. Δηλαδή των αντιπάλων μας εις τον εθνικό απελευθερωτικό μας αγώνα. Αυτόν είναι που ανακατεύει την πολιτική, που δυσκολεύει την πολιτική μας. Δεν υπήρχε έλλειψη στρατηγικής. Η στρατηγική του Μακαρίου ήταν καθαρή. Η ολοκλήρωση της ανεξαρτησίας. Από τη στιγμή όμως που αυτή η προσπάθεια για ολοκλήρωση της ανεξαρτησίας προσέκρουε πάνω στις επιθυμίες των Τούρκων, πάνω στην πολιτική των Τούρκων. Συγγνώμη, αν επιτρέπετε διευκρίνηση, θα σας βοηθήσω. Διευκρίνηση. Δεν θα διαφωνήσω μαζί σας. Τι εννοείται ολοκλήρωση της ανεξαρτησίας? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Ολοκλήρωση της ανεξαρτησίας εννοώ απαλλαγή από τη συνθήκη εγγύσεως, απαλλαγή από τη συνθήκη συμμαχίας, απαλλαγή από τις νατοικές βάσεις, τις βαλκανικές βάσεις. Ένα σύνταγμα στο οποίο ο κυπριακός λαός θα μπορούσε πιο ελεύθερα να ασκεί τα εσωτερικά δημοκρατικά του δικαιώματα. Όλα αυτά προσέκρουαν πάνω στην Άγκυρα και αυτούς που ήταν πίσω της. Ποιοι ήταν οι αυτοί που μας βοήθησαν σε αυτήν την προσπάθεια? Δηλαδή εγώ στους χάρτες που θα δείξω σε λίγο φαίνεται ότι ήδη από το 1964 είχαν αρχίσει τα σχέδια για διχοτόμηση της Κύπρου. Με απόβαση στην Κύπρο Αμερικανικών, Βρετανικών και άλλων νατοικών στρατευμάτων που θα προωθούσαν τη διχοτόμηση. Και η χώρα η οποία τους σταμάτησε ήταν η Σοβιετική Ένωση. Λοιπόν, και ένα λεπτό. Τελειώσατε κύριε Κατσαούνη. Φτάνω σε διαφημίσεις και δεν έχω πάρει 3 γραμμές. Ναι. Ένα λεπτό και θα ολοκληρώσω. Κατά συνέπεια η Αθήνα επήγε το να κλείσει το Κυπριακό, να κλείσει αυτήν την αντίφαση και γι' αυτό ήταν τόσο διαλλακτική. Και γι' αυτόν ήταν διατεθειμένη να δεχτεί τη διχοτόμηση ως κλείσιμο του Κυπριακού και ο ρόλος του Γρήβα όλη την περίοδο της ανεξαρτησίας της Κύπρου ήταν το κλείσιμο του Κυπριακού μέσω της διχοτόμησης για να πάψει να υπάρχει η εσωτερική αντίφαση στον ΝΑΤΟ. Λοιπόν, θα πάρω τηλεφωνικές, ξέρω ότι έχετε σημεία Γιάννο, κύριε Τελιαδόρε, Μανώ Σιζόπουλο να απαντήσετε. Πρώτα απαντούμε τηλεφωνήματα και στο μεταξύ παραθέτετε τα επιχειρήματά σας. Για μένα παραμένουν 2 μεγάλα ερωτήματα. Αφού η περιοχή ανήκε στο ΝΑΤΟ, γιατί κρατήσαμε αδέσμευτη πολιτική? Εάν είχαμε ή δεν είχαμε συγκροτημένη στρατηγική, εάν δεν είχαμε τότε και κάτω από τις συνθήκες τότε, τι μάθαμε? Και σήμερα, αν είχαμε τότε αστόχευτη πολιτική που ήμασταν στο κέντρο των διεθνών εξελίξεων, αντίστοιχα σήμερα με το φυσικό αέριο, μήπως είναι η ώρα να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν είναι ο διχασμός που θα μας βγάλει κάπου, αλλά μια εθνική τακτική και μια στοχευμένη πολιτική? Τελικά μου δίνετε την εντύπωση, όχι εσείς, μου δίνετε η εντύπωση ότι αστόχευτοι ήμασταν, πολύ πιθανόν, και αστόχευτοι παραμένουμε. Ερώτηση. Πάμε στους τηλεθεατές, παίρνουμε σημειώσεις και μου απαντάτε ο καθένας με πολύ έτσι επιγραμματικό τρόπο. Παρακαλώ. Εγώ μιλώ. Εσείς. Γεια σας. Γεια σας. Ελίτα μου, μου σκέφτεν το χέρι μου. Το ξέρω. Απολογούμε. Λοιπόν, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να κάνετε συχνά έτσι εκπομπές για να διαφωτίζετε τον κόσμο. Εγώ θα μιλήσω για το... Ο κύριος Κατσαούνης είπε ότι το 1964 έχει χάρτη της Κύπρου μοιρασμένη. Μάλιστα, θα τον δείξει τώρα. Ναι, εγώ τον είδα το 1946-47. Το είδατε 46-47. Μεγάλωσα στον Άγιον Κασιανών. Τα κέντρα που και οι περιπάτοι μας ήταν στο ΙΣΙΚ. Δεν ξέρω εκεί αν θυμάται κάποιος. Άρα κρατούσαν τους χάρτες αυτούς οι Τουρκοκύπροι? Ένα λεπτό.
Εκεί ήταν τα κέντρα τους, τα σινεμά τους, αλλά παίζαν και ελληνικά έργα και πηγαίναμε και βλέπαμε τα. Κάποια νύχτα στήσαν έναν κουτί, όπως κινούν στις εκδηλώσεις που γίνονται, με την Κύπρο πάνω, μοιρασμένη, και έγραφε από κάτω ταξί. Εμείς κοπέλες όπως είμαστε, δεν ξέραμε τι λέμε, θα κάνω γραφείο ταξί εδώ. Λοιπόν, έχει μεγάλη σημασία η μαρτυρία σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα πάρω και την άλλη τηλεφωνική γραμμή. Εάν όντως υπήρχαν σχέδια για την διχοτόμηση της Κύπρου από το 1947, σημαίνει ότι υπήρξαμε εντελώς αφελείς. Οι πάντες. Και είναι ερώτηση που θέλω να θέσω για να μου απαντηθεί. Παρακαλώ. Σας ακούμε? Ναι. Ναι, εσείς. Ναι, να ρωτήσω κάτι τον κύριο Σιζόπουλο, παρακαλώ. Βεβαίως. Το 1974 έγινε μια τραγωδία. Το γνωρίζουμε όλοι. Μάλιστα. Ο κύριος Σιζόπουλος υποσχέθηκε στον Κυπριακό λαό ότι το Γενάρη θα μάθει ο κόσμος την αλήθεια, το τι έγινε. Μάλιστα. Θα μας πούνε επιτέλους ή θα κρύψουν την αλήθεια από τον Κυπριακό λαό. Ή επιεστήκαν από κάπου να κρύψουν την αλήθεια. Λοιπόν, κύριε Σιζόπουλε, πολύ σύντομα η απάντησή σας. Εγώ αυτό το οποίο είχα δεσμευτεί ήταν ότι τον Ιανουάριο του 2011 θα ήταν έτοιμο το πόρισμα της Επιτροπής, το οποίο θα δώσει στη δημοσιότητα. Το πόρισμα της Επιτροπής έχει ήδη δοθεί στη δημοσιότητα. Οποιοςδήποτε μπορεί στην ιστοσελίδα της Βουλής να μπει και να το διαβάσει. Από εκεί και πέρα υπάρχει ένα πλούσιο υλικό το οποίο ξεπερνά τις 250.000 σελίδες. Το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην κατοχή της Βουλής, προχωρεί μια διαδικασία ψηφιοποίησης αυτού του υλικού και στη συνέχεια θα πρέπει να γίνει μια διαβάθμιση για να δούμε, εάν και εφόσον η Βουλή αποφασίσει, να δώσει στη δημοσιότητα μέρος αυτού του αρχείου. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι από τη στιγμή πια που δεν βρίσκομαι εντός της Βουλής, δεν μπορώ να παρακολουθώ και τις εξελίξεις και την πορεία αυτής της εργασίας. Όσο και αν προσπαθώ και να επισκέψουμε τη Βουλή για να βοηθήσω αυτήν την κατάσταση, όμως δεν πάβει από το να υπάρχει ένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Άρα δόθηκε το πόρισμα. Εμείς είμαστε συνεπείς με τη δέσμευσή μας. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ναι. Η επόμενη ερώτηση. Ναι. Ναι, εσείς μιλάτε. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, κυρία Ελίτα. Ναι. Τα συγχαρητήρια μου και ιδιαίτερα τα συγχαρητήρια μου στον κύριο Σιζόπουλο για το έργο που έφερε εις πέρας. Μάλιστα. Εγώ είμαι σύζυγος πεσόντος αστυνομικού που έπεσε στο πραξικόπημα και μάλιστα δολοφονήθηκε ψυχρό με τα χέρια ψηλά. Μάλιστα. Επειδή συνέχεια να ακούμε από τα διάφορα κανάλια να υπερασπίζονται για μνημόσυνα τους στρατιώτες ότι τους απαγορεύεται να γίνει μνημόσυνο. Ποτέ δεν απαγορεύτηκε να γίνει μνημόσυνο ή τρισάγιο σε αυτούς τους στρατιώτες σύμφωνα με τη θρησκεία μας. Όμως αυτό που μας ενοχλεί εμάς είναι να ξεχωρίσουμε σε ποιους αποδίδονται οι τιμές. Σε αυτούς που υπερασπίστησαν τη δημοκρατία ή αυτούς που κατέλησαν τη δημοκρατία, ασχέτως εάν ήταν σε διταγμένη υπηρεσία όπως έχει ψηφίσει η Βουλή και τους τοποθέτησε. Σας ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θέλετε κάποιο σχόλιο? Ο Γιάννος ο Χαραλαμπίδης ένα σχόλιο και μετά ερχόμενοι από το διάλειμμα να ακούσουμε και από τους άλλους. Θέλω να πω το εξής, ότι με λυπεί το γεγονός ότι η ιστορία αντιμετωπίζεται με εμπάθεια. Και διαπίστωσα στον κύριο Κατσαούνη μια εμπάθεια στο πρόσωπο του Γρήβα. Και εγώ αντιμετωπίζω τόσο τον Γρήβα, όσο τον Μακάριο, όσο και όλους τους πολιτικούς μέσα από ιστορικά γεγονότα. Και από το πλαίσιο της εποχής. Και από το πλαίσιο της εποχής τους. Αναφερόμενος για παράδειγμα στην οργάνωση Χ, υπάρχει μία όψη του νομίσματος, υπάρχει και η άλλη όμως όψη. Για παράδειγμα, ο υπασπιστής του Γρήβα στην οργάνωση Χ ήταν ο μετέπειτα στρατηγός Όμηρος Παπαδόπουλος, εκ Πάφου ορμούμενος. Ξέρετε ποιος ήταν ο συγκεκριμένος αξιωματικός? Ήταν υπολοχαγός ή λοχαγός, αν δεν κάνω λάθος, το Όχυρα Ρούπε. Ήταν ο άνθρωπος τον οποίον απένιμαν τιμές οι Γερμανοί, διότι ενώ παραδόθηκε η Αθήνα, αυτός έμεινε να υπερασπίζεται
το ελληνικό κράτος. Ήταν από τις λίγες φορές που παρατάχθησαν τα γερμανικά άρματα και απεδόθησαν τιμές. Δεν νομίζω ότι ένας τέτοιος άνθρωπος θα μπορούσε να ήταν προδότης. Δεύτερο, είναι πλέον κατανοητό ότι η σχέση του Γρίβα μαζί με τον Μακάριο ξεκινά από την οργάνωση Χ. Τρίτον, εάν έγινε επιλογή του Γρίβα ως αρχηγού της οργανώσεως, έγινε από τον ίδιο τον Μακάριο. Έτσι. Τέταρτον, ο αγώνας της ΙΟΚΑ ουδόλως απέτυχε. Θα σας πω γιατί. Με την Ελλάδα, διότι θα σας πω. Η ένοπλη δράση του αγώνα της ΙΟΚΑ δεν κατέληξε στο στόχο, ακριβώς διότι υπήρχε στρατηγικό έλλειμμα. Όμως, χωρίς τον ένοπλο αγώνα της ΙΟΚΑ, δεν θα φτάναμε καν στην ανεξαρτησία, διότι οι Βρετανοί ουδέποτε θα έδιναν την Κύπρο στην Ελλάδα, όπως έλεγαν. Αυτό είναι το πρώτο σημείο. Δεύτερο, εάν δείτε και τα διάφορα σχέδια λύσεις μέχρι να φτάσουν στην ανεξαρτησία, η πίεση για να φτάσουμε μέχρι την ανεξαρτησία ασκείται από το ένοπλο αγώνα της ΙΟΚΑ και από το κόστος το οποίο προκαλούσε η ΙΟΚΑ στους Βρετανούς. Μάλιστα, στο βιβλίο μου εξετάζω το εξής φαινόμενο. Εάν δεν υπογράφεται η Ζηρίχη και συνεχίζεται το αγώνα της ΙΟΚΑ, θα μπορούσαμε να καταλήξουμε στην Ένωση. Εάν υπήρχε στρατηγική για την Ένωση, βεβαίως θα καταλήγαμε. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι ένας από τους ισχυρισμούς του Μιλτιάδη του Χριστοδούλου, που έχει γράψει καταπληκτικά βιβλία και στενός συνεργάτης του Μακαρίου, λέει ότι ο Μακάριος έφτασε στην ανεξαρτησία διότι δεν μπορούσε να αντέξει άλλον και έπρεπε να γίνει μια υποχώρηση. Εγνώριζε η ελληνική κυβέρνηση ότι σε κάποια στιγμή ο Μακάριος θα άλλαζε πορεία, αλλά ουδέποτε, και αυτό φαίνεται από τις αλληλογραφίες, ενημερώθηκε ο στρατιωτικός αρχηγός του αγώνα. Εγώ λέω το εξής, ότι η αλλαγή της πορείας θα έπρεπε να γίνει κατόπιν συνεννόησης των δύο αρχηγών μαζί με την ελληνική κυβέρνηση. Η αλλαγή πορείας του Μακαρίου. Δηλαδή από την ανεξαρτησία στην Ένωση. Γιατί? Διότι δεν μπορούμε τώρα να το εξαντλήσουμε. Διότι δεν μπορούσε. Ναι, που θέλω να καταλήξω. Γιατί? Διότι ο ίδιος ο Μιλτιάδης Χριστοδούλου παραδέχεται ότι η Βρετανική κυβέρνηση υπό το κόστος το οποίο προκαλούσε η ΙΟΚΑ στις επόμενες εκλογές θα κατέρευε. Συνεπώς θα μπορούσε να έχουμε ένα διαφορετικό περιβάλλον εάν ο αγώνας έμπαινε στο πλαίσιο κοινών συναποφάσεων και κοινών συντεταγμένων. Γιάννο μου, πρέπει να πάω διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Νομίζω ότι διαπράξουμε ένα μικρό λάθος. Θα σας ακούσω μετά γιατί έχω βγει εκτός. Μισό δευτερόλεπτο μόνο. Διαπράξουμε ένα μικρό λάθος. Νομίζω ότι έχουμε εστιάσει την προσοχή μας στην δεκαετία του 50, ενώ πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας στο 74. Πάμε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Κύριοι, έχουν τεθεί πολύ σοβαρά θέματα. Θα πάμε μόνο με τηλέφωνα, γιατί έχω την εντύπωση ότι χανόμαστε σε πολύ σοβαρά ζητήματα στα οποία δεν έχουμε τον χρόνο να εξαντλήσουμε. Παρακαλώ. Η κυρία Λίντερ, να την ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Προσωπικά για μένα η καταστροφή στο Μαρί έχει φέρει ξανά στη σκέψη μου τα κακά της εποχής του 1974. Που τότε ο διχασμός και οι διαφορετικές αναλογίες όπως δεξιά, αριστερή, μακαριακή, ενωτική μας οδήγησαν σαν Κύπρο να πέσουμε σε μια παγίδα του παιχνιδιού μεγάλων χωρών όπως η Αμερική, η Ρωσία και της Τουρκίας. Οι τότε αρχηγοί μας Μακάριος και ο Ρίβας και ο Καβίτα, αντί να βλέπουν την μεγάλη σημασία που είχε η Κύπρος τότε, είχαν περιοριστεί κυρίως στο να κατευθύνουν των λαών στα προσωπικά του συμφέροντα. Όπως ας πούμε ο Μακάριος ήθελε την εξουσία, η ΟΚΑΒΙΤΑ την Ένωση. Χάνοντας έτσι τη μεγάλη ευκαιρία μας, πιστεύω εγώ σαν Κύπρο, να παίξουμε ένα μεγάλο παιχνίδι στο διεθνή ρόλο. Εδώ απλώς θέλω να αναφέρω ότι το 1974 εγώ προσωπικά ήμουν φανατική μακαριακή. Ενώ τώρα μετά από χρόνια ρωτώ με γιατί ο Μακάριος δεν πήγε παραδείγματος χάρη με τον ΝΑΤΟ να το συναρκανοποιήσει και να αποφύγουμε την τραγωδία που ακολουθήσε μετά την εισβολή. Αυτό είναι μια ερώτηση την οποία θα απαντήσουμε. Έχετε άλλη ερώτηση? Ναι, τώρα έχουμε έρθει στο Μαρί. Το οποίο είναι σχεδόν μετά 40 χρόνια και ακόμη μια τραγωδία
Και δεν ακούμε τις ίδιες, και πάλι ακούμε τις ίδιες κατηγορίες εκατέρωθεν. Και ακόμη πιο σημαντικό ότι μετά από 40 χρόνια η Κύπρος για δεύτερη φορά στην ιστορία της, η πορεία του 1974, μπορεί να έχει την πιθανότητα να παίξει πάλι σημαντικό ρόλο σε διεθνή επίπεδο σε περίπτωση που βρούμε το φυσικό αέριο. Πιστεύετε δηλαδή ότι πάλι θα υπάρχει μια στόχευτη πολιτική, μια μη εθνική πολιτική και θα γίνει πάλι μπαλάκι στα κόμματα και στις εκάστοτε κυβερνήσεις? Ακριβώς. Εγώ πιστεύω ότι πάλι με το ρυθμό που ακολουθούν τώρα οι διάφοροι πολιτικοί να κατηγορούν ο ένας τον άλλο, αντί να κοιτάζουν τη μεγάλη εικόνα του τι μπορεί να διατελέσει η Κύπρος σε διεθνές επίπεδο, καταλήγουμε στο να κατηγορούμε ο ένας τον άλλο για να τσακωνόμαστε. Άρα πάλι μας λείπει η στοχευμένη πολιτική. Αυτό μας λέτε. Η στοχευμένη πολιτική και να βάζουμε την Κύπρο και το συμφέρον της Κύπρος αν το πάνω από οτιδήποτε άλλο. Αυτό μας λείπει, μας λέτε, έτσι. Ναι. Διότι αυτό θα βοηθήσει και τον τόπο μας και τον κόσμο και τους πολιτικούς τους ίδιους από αυτήν την πλευρά. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα απαντηθούν τα ερωτήματά σας. Είναι 2 τα ερωτήματα. Θα πάω σε άλλη ερώτηση. Γράφω 3-4 ερωτήσεις και μετά θα απαντήσουν. Παρακαλώ. Η επόμενη ερώτηση. Εσύ. Ναι, κυρία Μιχαηλίδου, καλό απόγευμα. Και σε εσάς. Ναι, καλό απόγευμα, κυρία Μιχαηλίδου, και εσάς και στους φιλοξενούμενους σας. Κυρία Μιχαηλίδου, σας θέλω παρακαλώ, είμαι 74 χρονών. Ήμουν αγωνιστής της ΕΟΚ του 55-59 για να βρίσκεστε εσείς εκεί αυτή τη στιγμή να πατάτε τι γίνεται πας στο γέμα μου, πας στο κλάμα μου, πας στον πόνο μου, που το ξύλο που έφαγα από τους Ιγγλέζους. Λοιπόν, θα μακρηγορήσω λίγο. Σε θερμό παρακαλώ. Βρίσκομαι στη ζώνη υψηλού κινδύνου εγχείρησης της καρδίας και θέλω να τα πω. Κυρία Μιχαηλίδου, δεν έχει γνώση ο κύριος Καουτσάουνς, αλλά ούτε και κανένας που βρίσκεται εκεί το τι έγινε. Είπε ότι η δεξιά χτυπούσε την αριστερά. Είναι γνήσιος λεμεσανός. Εμείς είμαστε οι άνθρωποι που υποστηρίξαμε το ΑΚΕΛ πάση θυσία και το αναδείξαμε. Όταν τέλειωσε το πόλεμο του 45, κυρία Μιχαηλίδου, η Ελλάδα, μια ομάδα στρατιωτών με επικεφαλής κάποιων Μάρκο στρατηγών, ήθελε να πάει η Ελλάδα με τη Ρωσία και όχι με την Αμερική. Όταν η ελληνική τότε κυβέρνηση επίε με την Δύση, αυτός ο άνθρωπος επίε τους στρατιώτες του και πήγαινε στα βουνά. Έκτοτε η ελληνική κυβέρνηση έφερε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος εκτός νόμου. Εμείς είμαστε αριστεροί. Εκτός νόμου απαγορεύεται στην Ελλάδα το Κομμουνιστικό Κόμμα. Όταν ξεκινήσαμε τον ένοπλο αγώνα της ΙΟΚΑ, που ο Μακάριος καλούσε όλων των ελληνικών λαών και αριστερούς, δεξιούς και κεντρώους, το αναφέραμε. Όχι κύριε. Άρα μας λέτε ότι εσείς ως αριστερός ήσασταν από τους προτεργάτες της ΙΟΚΑ. Να σημειωθεί το όνομά σας, θα έρθουμε σε επικοινωνία μαζί σας, να έχουμε την μαρτυρία σας, αλλά βάζετε κάτι πολύ σημαντικό σήμερα στη μέρα μας. Χτίζετε πολύ σημαντικά με την μαρτυρία σας. Να πάμε και στην άλλη τηλεφωνική επικοινωνία, παρακαλώ. Ναι, κύριε Λίτα. Ναι, παρακαλώ. Ναι. Ναι. Κύριε Λίτα. Ναι. Καταρχήν πιστεύω απόλυτα πραγματικά ότι ο κάθε ελεύθερος άνθρωπος αγωνιά πραγματικά να μάθει την αλήθεια. Και είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί που παρακολουθούν τώρα την εκπομπή σας μελαγχολούν ακούγοντας τον κύριο Σιζόπουλο επιλεκτικά να χρησιμοποιεί έγγραφα και καταθέσεις για να υπηρετήσει πραγματικά πολιτικό σκοπιμότητες μέσα από το πόρισμα του. 2 μικρές ερωτησούλες στον κύριο Σιζόπουλο. Γιατί αποφύγετε κύριε Σιζόπουλε να χρησιμοποιήσετε την κατάθεση του προσώπου εκείνου που ξέρετε ποιος είναι, ο οποίος ήταν διατεθειμένος να δώσει κατάθεση και ο οποίος ήταν εντεταλμένος από το Προεδρικό με τα πειρά του να δώσει το έρασμα για την έναρξη της μάχης της Κοφίνου. Και δεύτερον, το 1975 διάβασα συνέντευξη του τότε δικηγόρου της Χούντας, του κ. Αλφαντάκη, ο οποίος είπε ότι ο Μακάριος είχε καλέσει, αν θυμούμε καλά, το στρατηγό Παπαλουκά και στην παρουσία του τότε Υπουργού Εξωτερικών του κ. Σπύρου Κυπρανού,
διεμήνυσε στην ελληνική κυβέρνηση ότι αν δεν απέσυρε την ελληνική μεραρχία ήταν διατεθειμένο να καταγγείλει την Ελλάδα ότι κατέχει την Κύπρο στρατιωτικός. Αυτό το γεγονός το ξέρετε και άλλα συναφή. Ή χρησιμοποιείτε μόνο μπάντα επιλεκτικά καταθέσεις όπως του κ. Πόλια για να υπηρετήσετε και να στηρίξετε τη θέση του πορίσματος σας για την απόσυρση της μεραρχίας. Και κυρία Ελίτα, σας παρακαλώ πάρα πολύ μία λέξη τον κύριο Κατσαούνη, ο οποίος με το πέρας της εκπομπής σας της Τετάρτης εκάλεσε όλους τους Κυπρίους να αγοράσουν το πόρισμα του κ. Σιζόπουλου. Θέλω να ρωτήσω κύριο Δεν είναι το πόρισμα του κ. Σιζόπουλου, έτσι είναι μια επιτροπή από την Βουλή να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Συνεχίστε. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Κατσαούνη, ο οποίος δίνει πραγματικά την εικόνα ενός ωραίου ακαδημαϊκού κομματικού ηλεολόγου. Εάν με τον ίδιο ζήλο καλεί τους Κυπρίους να αγοράσουν και το πόρισμα της Επιτροπής Πολιτικού. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πραγματικά θα ήθελα να ξέρω και το όνομα του κυρίου, αφού έμεινε ανώνυμος. Παρέμεινε ανώνυμος. Ναι, εγώ πάντοτε τους ανώνυμους έχω κάθε λόγο να αμφισβητώ πολλά αυτά που λέω. Αν κάποιος έχει το θάρρος της νόμης του και εμφανίζεται σαν ο ειδήμονας που τα γνωρίζει, εγώ θέλω και το θάρρος να πει το όνομα μου είναι αυτό και η διευθύνση μου είναι αυτή. Το να κρύβουμε πίσω από την ανωνυμία είναι πάρα πολύ εύκολο. Πρώτα. Το συγκεκριμένο άτομο το οποίο αναφέρεται ότι πήρε εντολές από το Προεδρικό. Δεν πήρε εντολές από το Προεδρικό. Πήρε εντολές από 2 Ελλαδίτες αξιωματικούς στην παρουσία του Πολύκαρπου Γιορκάζη. Σε διαμέρισμα στη Λευκοσία. Και όταν ο συγκεκριμένος ρώτησε τον Πολύκαρπο Γιορκάζη εάν ο Μακάριος γνωρίζει για το σχέδιο της προβοκάτσιας για να γίνει επιχείρηση στην Κοφίνου με στόχο την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, του απάντησε εσύ πήγαινε και εντάξει. Απέφυγε να του δώσει απάντηση. Ο συγκεκριμένος εκλήθηκε κατ' επανάληψη από την Επιτροπή να καταθέσει και δεν το θέλησε. Έδωσε προσωπική κατάθεση σε μένα. Από εκεί και πέρα, εγώ χρησιμοποίησα τα στοιχεία αυτά και δεν με διέψευσε κανένας. Ως εκ τούτου, λοιπόν, το να μεταφέρουμε το βάρος της ευθύνης αλλού είναι πολύ εύκολο. Υπάρχουν σωρία στοιχείων και γεγονότων που αποδεικνύουν ότι η επιχείρηση Κοφίνου ήταν σχεδιασμένη από το Γενικό Επιτελείο Στρατού της Ελλάδας και δυστυχώς με τη συνδρομή και τη συμμετοχή του ΓΕΦ και κυρίως του στρατηγού Γρήβα. Από εκεί και πέρα, δικαίωμα σου να είναι απαράδεκτο. Διότι εδώ θα ρωτήσω τον κύριο Σιζόπουλο. Να το ρωτήσεις. Γιατί δεν χρησιμοποίησε την έκθεση που έγραψε ο ίδιος ο κατηγορούμενος Γεώργιος Γρήβας κατά τον Μαρίνο και έστειλε στις 24 Νοεμβρίου στον Βασιλιά και εκθέτει και παραθέτει όλα τα τηλεγραφήματα, όλα τα τέλεξ που έστειλε. Γιατί αυτό το πράγμα πήγε στον κάλαθο των αχρήστων της Επιτροπής και δεν χρησιμοποιήθηκε. Η έκθεση του πρωταγωνιστή και κατηγορούμενου να το απαντήσω. Και εδώ είναι παρατήσεις ιστορίας. Την Κοφίνου την προκάλεσαν εκείνοι που ήθελαν να διώξουν την ελληνική μεραρχία από την Κύπρο. Να το απαντήσω. Γιατί το τηλεγράφημα έγινε στις 24 του Νοέμβρη ενώ η επιχείρηση έγινε στις 17 του Νοέμβρη. Η έκθεση. Και η επιχείρηση έγινε στις 17 του Νοέμβρη. Ήταν ακριβώς για να αποποιηθεί των ευθυνών εκ των υστέρων. Εγώ ήθελα αυτή την έκθεση να γίνει πιο μπροστά. Υπάρχουν όμως στοιχεία, σε παρακαλώ, υπάρχουν στοιχεία και γεγονότα και καταθέσεις ότι ακριβώς τα συγκεκριμένα σχέδια προτού να εφαρμοστούν εγκρίθηκαν από το Γενικό Επιτελείο Στρατού της Ελλάδας. Μάλιστα απεσταλμένος ήταν ο διευθυντής του Δευτέρου Επιτελικού Γραφείου, ο κ. Τσατσανίφος. Ως εκ τούτου λοιπόν υπάρχει και κατάθεση και του Γλάφκου Κληρίδη, υπάρχει κατάθεση του Τάσου Παπαδόπουλου για τη σύσκεψη που έγινε στο Προεδρικό και ποιες ήταν οι οδηγίες τις οποίες έδωσε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Λοιπόν, ένα δευτερόλεπτο. Εδώ υπάρχει, επιτρέπετε. Έχετε αρχίσει. Βέβαια. Υπάρχει μια διαφωνία ριζική. Υπάρχει παραποίηση στοιχείων. Μια στιγμή. Να τα πούμε. Αυτό το καταγγέλλεται ότι υπάρχει παραποίηση στοιχείων. Λέγει την μισή αλήθεια. Ποια είναι η άλλη μισή αλήθεια? Ο κύριος Σιζόπουλος προφανώς και το πόρισμα. Προφανώς υπάρχει το εξής. Εδώ έχουμε μια κρίση. Κατανοώ ότι οι βουλευτές δεν είναι οι δήμονες για να μπορούν να αναλύσουν μια κρίση. Οι επιστήμες μιλάτε για την Κοφίνου, έτσι? Βεβαίως. Ναι. Οι επιστήμες της στρατηγικής για να είναι τεκμηριωμένη η ανάλυση μιας κρίσης έχουν ορισμένους κανόνες. Οι οποίοι κανόνες λένε τα εξής. Πρέπει να δούμε τι προηγήθηκε της κρίσης. Πρέπει να δούμε ποιοι είχαν κίνητρα. Πρέπει να δούμε πώς έγινε η κλιμάκωση της κρίσης. Και πρέπει να δούμε πού κατέληξε η κρίση. Καταγράφεται η ένσταση. Εδώ, ναι, αλλά υπάρχει μια παραποίηση της ιστορίας. Εδώ υπάρχει μια σύγκρουση εκ των προτέρων μεταξύ Γρήβα Μακάριου για τον έλεγχο του στρατού. Υπάρχει έναν τρίγωνο σύγκρουσης Αθηνών, Γρήβα, Μακαρίου για το ποιος θα είχε τις εντολές των ενόπλων δυνάμεων. Υπερίσχυσε ο Γρήβας. Έτσι.
Από αυτό το σημείο και μετά, επειδή ο Μακάριος, εγώ κατανοώ γιατί, θεωρούσε και το Γρήβα και την ελληνική μεραρχία ως ενδυνάμει και διαρκή απειλή. Γιατί η Αθήνα έστρωσε τον δρόμο προς αυτήν την κατεύθυνση, εφόσον πρώτον, προτού έρθει η μεραρχία στην Κύπρο, έλεγαν στους Βρετανούς οι οποίοι μεταβίβαζαν στον Μακάριον ότι στέλνουμε στην Κύπρο τον Γρήβα για να ανατρέψει τον Μακάριον, και οι Βρετανοί ίδια έλεγαν ότι είναι τρέλα να σκέφτεστε τέτοιο πράγμα, ότι θα χρησιμοποιήσετε τον Γρήβα για οποιαδήποτε σχέδια. Υπάρχουν έγγραφα. Παρακαλώ τον κύριο Σιζόπουλο, υπάρχουν τεκμηριωμένα. Συνεπώς, στην Κοφίνου, ο Γρήβας ήταν αυτός που διαφώνησε και υπάρχουν καταγραμμένα και στο βιβλίο του Σπύρου του Παπαγεωργίου σήματα πριν από την Κοφίνου. Είχε αποκλειστεί από συσκέψεις ο Γρήβας που γίνονται στο Υπουργείο Άμυνας της Κύπρου. Και είναι δημοσιευμένα. Για να τελειώσω. Και μετά να απαντήσω, κύριε Σιζόπουλο. Υπήρχε ο Σπατιδάκης, ο οποίος είχε οργανώσει αυτή την κατάσταση. Γιατί? Διότι ο Σπατιδάκης ήταν αυτός ο οποίος οργάνωνε πραξικόπημα πριν τον Ιωαννίδη. Ο οποίος ο Ιωαννίδης ήταν διευθυντής του τρίτου επιτελικού γραφείου, εγνώριζε τι έκανε ο Σπατιδάκης, ο οποίος οργάνωνε πραξικόπημα υπέρ του βασιλιά. Ο Σπατιδάκης ήθελε να δημιουργήσει μια κρίση προκειμένου να πέσει η χούντα του Ιωαννίδη και να αναλάβει ο βασιλιάς τον έλεγχο της κατάστασης. Η χούντα του Παπαδόπουλου. Κάτι που έχει σημασία, το είπα, Γιάννο το είπα και χθες. Σε παρακαλώ, να τελειώσω ένα λεπτό. Εξού και το γεγονός ότι αμέσως μετά την Κοφίνου έγινε το κίνημα των βασιλικών και ο κύριος Πατιδάκης έφυγε νύχτα μαζί με τον βασιλιά να πάει στην Ελλάδα. Θα παραδέχτηκε ο κύριος Πατιδάκης. Θα απαντήσετε, κύριε Σιζόπουλε. Για να τελειώσω. Άρα, συνεπώς, για την αποχώρηση της μεραρχίας είχαν κίνητρο. Ο Μακάριος με τις δικές του ιδεολογίες, ο Μακάριος με τις δικές του ιδεολογίες, ο Σπατιδάκης για τα δικά του συμφέροντα, με αποτέλεσμα να πληρώσει το τίμημα η Κύπρος. Και ο Παπαδόπουλος, υπάρχει μαρτυρία και στο βιβλίο μου από το 1997 του Σπύρου του Κυπριανού, τι του είχε πει ο Παπαδόπουλος για το θέμα της μεραρχίας και του ελληνικού στρατού. Ο κύριος Κατσαούνης και όχι κύριε Ταλιαδόρη, αν δεν είναι ανάγκη να αφήσουμε λίγο, γιατί πάω διαφημίσεις πάλι για να μην... Όποτε έρθει η ώρα να μιλήσω, καταλήγουμε στις διαφημίσεις. Λοιπόν, οι χάρτες που έδειξα προηγουμένως και έδειχναν την 4 χάρτες διχοτόμησης της Κύπρου είναι της CIA, Central Intelligence Agency, κουνεί το κεφάλι του ο κύριος Δημήτρης και ευχαριστώ. Και λέει που πάνω, Separation of Greek Cypriot and Turkish Cypriot populations. Διαχωρισμός του ελληνοκυπριακού και του τουρκοκυπριακού πληθυσμού. Σημαίνει ότι είναι από το Γενάρη του 1964 που αρχίζουν αυτά τα σχέδια. Εκ των πραγμάτων είμαστε υποχρεωμένοι ως κυπριακός λαός να βρεθούμε αντιμέτωποι με αυτά τα σχέδια και εκ των πραγμάτων είμαστε αντιμέτωποι ως κυπριακός λαός να βρεθούμε αντιμέτωποι με τις δυνάμεις που υποστήριζαν αυτά τα σχέδια. Αυτό παραπέμπει στην ερώτηση της πρώτης τηλεθεατρίας που ότι παίζουμε τα παιχνίδια των μεγάλων μαριονέτες. Αντίθετα. Εγώ λέω ότι από τη στιγμή που αντισταθήκαμε σε αυτά τα σχέδια είχαμε στρατηγική. Θα επέζαμε τα παιχνίδια των μεγάλων εάν είμαστε διατεθειμένοι να συμπορευθούμε με αυτά τα σχέδια. Δεν είναι φοβερό αυτό που λέει ο κύριος Κατσαούνης. Δηλαδή αυτοί οι χάρτες είναι από το 1956. Όχι το 1964 παρακαλώ. Και υπήρχαν και από το 1947. Και υπήρχαν και από το 1947. Ξέρετε ποιο είναι το τραγικό που λέει τη στρατηγική που λέει που αντισταθήκαμε. Να ακούσω και να απαντήσετε. Περιμένετε ένα λεπτό. Για να μην παραποιούμε την ιστορία. Αυτοί οι χάρτες και αυτή η πολιτική είναι η πολιτική σήμερα που εκφράζεται από όλα τα κόμματα στο Εθνικό Συμβούλιο. Πέτυχε δηλαδή ο τουρκικός στόχος. Θα χαθώ αν πω σε αυτήν την ιστορία και δεν θα μπω. Αυτό είναι πραγματικότητα. Δεν βάλει εναντίον. Δεν βάλει εναντίον. Παρά εναντίον. Τότε θα πω κάτι άλλο. Ένα λεπτό. Εάν σήμερα είμαστε υποχρεωμένοι να συζητούμε με βάση χάρτες, είναι γιατί ευρέθηκαν Έλληνες Κύπροι που έκαναν πραξικόπημα, ανέτρεψαν τον Μακάριον, άνοιξαν τον δρόμο για να έρθει η Τουρκία να καταλάβει την Κύπρο και να την διχοτομήσει και είναι πάνω σε αυτήν τη βάση που δυστυχώς... Πρέπει να ολοκληρώσουμε αυτό που έγινε το 1974. Ακούτε να σας... Συγγνώμη, ένα λεπτό. Πρέπει να ολοκληρώσουμε δηλαδή αυτό που άρχισε το 1956, το 1964
και το 1974. Όχι, αντίθετα. Εγώ λέω. Συγγνώμη, εγώ λέω το εξής. Αυτά που μας είναι σε θέση να απαντήσω, αλλά όχι με ποταμών ερωτήσεων. Θα σας βοηθήσω. Όχι με ποταμών ερωτήσεων. Θα σας βοηθήσω. Αυτά που μας λέτε είναι αυτά που υποστηρίζει σήμερα περίπου το Εθνικό Συμβούλιο της Κύπρου περί της ζωνικής δικαιοσύνης. Ωραία, Γιάννο, τελεία. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε με αυτά? Εγώ λέω ότι διαφωνώ. Κύριε Κατσαούνη. Μάλιστα. Δηλαδή δεν ολοκληρώνω το έγκλημα του 1974. Η Κύπρος έχει ήδη διχοτομηθεί και ο τελευταίος που φταίει είναι ο σημερινός πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και η προσπάθεια η οποία γίνεται σήμερα είναι τα δύο ήδη διχοτομηθέντα κομμάτια να επανασυγκολληθούν. Και ο μοναδικός τρόπος να καταργήσουμε τη διχοτόμηση που υφίσταται επί του εδάφους πρακτικά είναι να μπορέσουμε να φέρουμε την Κύπρο να την επανενώσουμε μέσω μιας ομοσπονδίας. Ένα πράγμα είναι να προσπαθείς σήμερα να επανενώσεις την διχοτομημένη πατρίδα σου μέσω της μοναδικής οδού, δηλαδή της Ομοσπονδίας, σε ενάντια περίπτωση ο καθένας να μείνει όπως είναι και να διαιωνίσουμε τη διχοτόμηση. Ένα πράγμα είναι να κάνεις αυτό, και άλλο πράγμα είναι να είναι η χώρα σου ενωμένη, να είναι όλος ο ελληνοκυπριακός πληθυσμός διάσπαρτος σε ολόκληρη την Κύπρο και να αγωνίζεσαι με τη βοήθεια των Αμερικάνων να διχοτομήσεις τη χώρα σου και να δώσεις την Κερίνια και την Καρπασία στην Τουρκία. Θα συμφωνήσω στο ένα σκέλος. Στο δεύτερο σκέλος, εδώ γίνεται ένα λάθος. Ο κύριος Κατσαούνης, αυτό που ονόμαζε, διότι τότε μόνο το ΑΚΕΛ υπήρχε ως οργανωμένο κόμμα που υπάρχει σήμερα, Ταξίν, και αφόριζε ενός διχοτόμηση, και υπάρχουν αποφάσεις του ΑΚΕΛ, υπάρχει η δήλωση και του Μακαρίτου Εζεκία Παπαϊωάννου, υπάρχουν και αποφάσεις της Κεντρικής του Επιτροπής ως διχοτόμηση, δηλαδή ως Ταξίν, τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Σήμερα η διχοτόμηση του 1964 έγινε μορφή επανένωσης. Λοιπόν, δεν θα το εξαντλήσετε, Μαρίνο Σιζόπουλε. Αυτό είναι βιασμός της επιστήμης και της ιστορίας. Του κόσμου να αποφασίσει, έχετε παραθέσει τα δικά σας στοιχεία. Μαρίνο, λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Μην πείστε επιμέρους. Η πρώτη ερώτηση για το ΝΑΤΟ. Η ερώτηση ήταν σαφής. Γιατί ο Μακάριος... Οφείλω, Ελίνα μου, να δώσω κάποιες απαντήσεις. Εγώ στηρίζομαι όταν βγάζω ένα συμπέρασμα πάνω στα στοιχεία τα οποία έχω μπροστά μου και μπορείτε να βεβαιώσετε. Αυτό το αντιλαμβάνω. Όσον αφορά το θέμα Κοφίνου. Όχι, έχει σημασία να δώσω δύο απαντήσεις. Είπε ο φίλος μου Γιάννος ο Χαραλαμπίδης ότι ο κυρίαρχος... Όχι, δεν το δέχομαι. Μαρίνο, σε παρακαλώ. Θέλω να με ακολουθήσεις. Θα σε ακολουθήσω. Εάν δεν μπορείτε θα πω διαφημίσεις και θα προχωρήσω μόνη μου. Δεν μπορώ να γνωρίζω. Όχι εσύ, δεν τα βάζω μαζί. Ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο αντικείμενο αυτό που καταπιανόμαστε σήμερα. Βυθιζόμαστε και είναι όλων η δική σας πορεία αξιοσημείωτη και σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Ακολουθήστε λίγο την δική μου ροή γιατί βρίσκεστε στο δικό μου σπίτι, στο δικό μου πρόγραμμα. Σεβαστό. Λοιπόν, πάμε στο θέμα ΝΑΤΟ. Παρόλο που άφησε κάποιες αιχμές ο Γιάννος, οι οποίες μπορούν να απαντηθούν πολύ εύκολα και με στοιχεία. Θέλω να πάω στο θέμα ΝΑΤΟ. Εγώ δεν μπορώ να γνωρίζω γιατί ο Μακάριος. Το εξετάσατε, το είδατε, ήταν στρατηγική. Θέλω αυτό που θέλω να ξεκαθαρίσει κάποιος. Ο ρόλος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής για Φάκελο της Κύπρου δεν είναι αυτός. Δεν ασχοληθήκατε καθόλου με γιατί δεν ήταν ρόλος δικός μας. Εμείς οι οδηγίες που είχαμε ήταν συγκεκριμένες. Και κινηθήκαμε πάνω στους όρους των από εκεί και πέρα. Όχι, προσωπική άποψη δεν έχω. Και ούτε μπορώ να γνωρίζω γιατί ο Μακάριος κάποια στιγμή έκανε αυτή την στροφή και αυτή την αλλαγή. Ο Μακάριος σαφώς ήταν φιλοδεξιός, ήταν φιλονατοϊκός, ήταν φιλοδυτικός. Και είπα και την περασμένη φορά, δεν τυχαίων το γεγονός ότι τα πρώτα ταξίδια που πραγματοποίησε σαν πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας ήταν στη Βόνη και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ευχαριστώ Μαρίνο μου. Να μου απαντήσω κάτι. Θέλω να πω κάτι. Υπάρχουν δύο για μένα εξηγήσεις. Πιθανές. Μπορεί να διαπράξω λάθος. Το πρώτο, όταν ο Μακάριος αντελήφθηκε μέσα από τους σχεδιασμούς του σχεδίου Άτκινσον το παιχνίδι που πεζόταν σε βάρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και στα θέματα της προώθησης της διπλής ένωσης με τον τρόπο που επιχειρεί τον και με τη δική του ανατροπή. Να υπενθυμίσω, το είπα και την περασμένη φορά, το τηλεγράφημα του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ 22 Αυγούστου του 1964 προς τον Αμερικανό πρέσβη στην Αθήνα, που εμέσως πλήρως σαφώς θέτει ζήτημα ανατροπής του Μακαρίου. Άρα μπορεί εκεί να αναζητήσει προστασία κάπου αλλού. Και το δεύτερο, υπάρχει κάποιος ο οποίος αμφιβάλλει ότι τα πρώτα χρόνια της ανεξαρτησίας
Ήδη οι φιλοδυτικοί κύκλοι να έσπρωξαν τον Μακάριο για τους ηγήθηκα να ενταχθεί στο κίνημα των αδεσμεύτων για να μπορούν σιγά σιγά να αποκτήσουν προσβάσεις. Ευχαριστώ Μαρίνο, πολύ σύντομα κύριε Ταλιαδόρη. Ακριβώς, Ρολάντο. Είπα και στην προηγούμενη εκπομπή και Μιχαηλίδου ότι αν ένα από τα μεγαλύτερα λάθη του Γρίου Διγενή ήταν η ίδρυση της ΟΚΒ, του Μακαρίου ήταν η μη ένταξη στο ΝΑΤΟ. Και γιατί? Διότι και με ξενίζει και μου δημιουργεί τεράστιες απορίες, διότι ακριβώς ο Μακάριος γνώριζε ότι στη Ζηρίχη ο Καραμανλής και ο Μεντερές είχαν συμφωνήσει την ένταξη της Κύπρου, της μελλοντικής Κυπριακής Δημοκρατίας, πώς της αποκαλεί του, να ενταχθεί στο στρατιωτικό στο ΝΑΤΟ. Συμφωνία την οποία γνώριζε και είχε να αποδεχτεί, και με αυτό μου έτσι με προκαλεί τεράστιες απορίες. Το ψευδόνυμο να κηρυχθεί παράνομο το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κύπρου και να ενταχθεί Κύπρο στο ΝΑΤΟ. Όχι, επειδή έχω την απόφαση, το συγκεκριμένο το έχω, Ελίτα, το έχω από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας. Έχω τη συμφωνία κυρίων. Τη συμφωνία κυρίων των δύο την έχω. Δεν λέει για μεταξύ. Άρα λοιπόν, αυτό το οποίο λέει είναι να χρησιμοποιήσει. Εδώ ο Μαρίνος βιάζει την αλήθεια. Υπάρχει δημοσιευμένο η συμφωνία κυρίων. Έχει δημοσιευθεί, αν θέλετε κυρία Μιχαηλίδου, από τη μία πλευρά από το Σπύρο Παπαγεωργιού στα κρίσιμα ντοκουμέντα στον τόμο Α, σελίδα 64-65, και από την άλλη πλευρά από τον Νίκο Κρανιγιώνη στα δύσκολα χρόνια στη σελίδα 540. Άρα είναι η συμφωνία αυτή του Καραμανλή και του Μεντερές είχε γίνει και γνωστοποιήθηκε στον Μακάριο, αν θέλετε, ως προκαταρκτική σκέψη της ελληνικής. Θα απαντήσω. Στην ελληνική κυβέρνηση του από τις 29 Ιανουαρίου του 1959. Και ακριβώς ο Μακάριος χρησιμοποιεί αυτόν το επιχείρημα όταν στέλνει επιστολή με το ψευδόνυμο Χάρης στις 13 Φεβρουαρίου του 1959 για να καθησυχάσει τον Γρίβα για την παραμονή τουρκικών στρατευμάτων στην Κύπρο με τη λύση του Κυπριακού. Του λέει ότι να μην ανησυχείς, διότι ακριβώς αυτά τα τουρκικά στρατεύματα θα ενταχθούν κάτω από την ομπρέλα του ΝΑΤΟ όταν η Κύπρος θα ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Άρα λοιπόν ο Μακάριος Λοιπόν, πριν πάμε στον πόλεμο, για το ΝΑΤΟ ολοκληρώσατε? Έχω να πω κάτι εδώ. Όλοι έχουμε να πούμε κάτι. Αυτό που θα έλεγα, κυρία Μιχαηλίδου, είναι ακριβώς ενώ ο Μακάριος είχε αποδεχτεί την ένταξη της Κύπρου στο ΝΑΤΟ μετά το 1960. Ναι, αυτό το ξέρουμε. Γιατί πιθανόν πίστευε ότι μέσα στο ΝΑΤΟ μπορούσε να επιδεχτεί πιο εύκολα η Ένωση. Μέσα στο ΝΑΤΟ θα ήταν πολύ πιο εύκολο να επιδεχθεί η Ένωση. Και δεν την ήθελε. Δεν ξέρω. Και το άλλο είναι ότι ακριβώς μέσα στο ΝΑΤΟ δεν θα μπορούσε, πιθανόν η Κύπρος θα ήταν μια χώρα σύμμαχος του ΝΑΤΟ, δεν θα είχε τον ρόλο που πιθανόν κάποιοι πίστευαν ότι μπορούσε να παίξει ως περιφερειακός παράγοντας κλπ. Αλλά είναι αδιανόητο, και εφόσον μιλούμε για θέματα στρατηγικής, η Τουρκία να είναι μέρος του ΝΑΤΟ, η Βρετανία να είναι μέρος του ΝΑΤΟ, η Ελλάδα να είναι μέρος του ΝΑΤΟ, να έχουν και οι τρεις αυτές χώρες στρατεύματα στην Κύπρο, και η Κυπριακή Δημοκρατία να επιμένει να είναι εκτός του ΝΑΤΟ. Ακριβώς αυτή την επιμονή μας την πληρώσαμε πολύ ακριβά και με πάρα πολύ εύκολα. Είναι ένα ερώτημα που έχει τεθεί έντονα, κύριε Κατσαούνη. Να το απαντήσω. Κύριε Φτέδα, να μας αφήσει να πούμε στο ΝΑΤΟ. Ο Μακάριος. Και ακριβώς η ίδια πολιτική, τελειώνω, έχει αντίκτυπο σήμερα με την επιμονή μας να μένουμε εκτός του συνεταιρισμού για την ειρήνη. Παρακαλώ. Μιλήσω λοιπόν. Ο Μακάριος ξεκίνησε από την δεξιά πράγματι μαζί με τον Γρίβα. Η μόνη διαφορά του ήταν ότι ο Γρίβας ήταν φασίστας όλη του τη ζωή και πέθανε φασίστας. Την άποψή μου λέω. Αυτή είναι η άποψη. Και ενώ ο Μακάριος. Ως αριστερός αγγελικός δεχτεί άποψη. Κύριε Ταλιαδόρη. Ναι. Ενώ ο Μακάριος στην πορεία εδιαφοροποιήθηκε. Εδιαφοροποιήθηκε διότι αντιλήφθηκε ότι το ΝΑΤΟ ήταν η κατεξοχήν δύναμη η οποία επεδίωκε την διχοτόμηση της Κύπρου. Αυτό μας είναι πάνω σε αυτήν τη βάση που ο Μακάριος απομακρύθηκε από το ΝΑΤΟ, και είναι πάνω σε αυτήν τη βάση που ο Μακάριος ζήτησε βοήθεια και από τους Σοβιετικούς και από τους αδέσμευτους. Αρκεί να αναφέρω ότι το περισσότερο τμήμα του οπλισμού που είχαμε στην εθνική φρουρά ήταν σοβιετικά. Τσεχοσλοβακία κάποια. Τα άρματα ήταν σοβιετικά. Και από ό,τι διάβαζα το πρωί ήταν και μέσα τα άρματα μάχης ήταν σοβιετικά. Τα βαρέα πυροβόλα ήταν σοβιετικά. Οι τορπιλάκες ήταν σοβιετικές. Και κυρίως η υποστήριξη στο διεθνή χώρο
ήταν από τους Σοβιετικούς. Λοιπόν, Γιάννο, θες μια πολύ σύντομη προσέγγιση. Και έχω ανθρώπους που περιμένουν 20 λεπτά. Επειδή δεν αποδίδω εγώ αλλότρια κινητρά, ο Μακάριος ήταν ένας ευφιέστατος πολιτικός, όμως όπως και η σημερινή πολιτική είχε ένα έλλειμμα στρατηγικής σκέψης. Έκρινε ότι θα έπρεπε να παίξει το παιχνίδι μαζί με τους αδέσμευτους και πιεζόμενος όντως από τους δυτικούς και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Υποκινήθηκε για να παίξει το παιχνίδι. Διότι οι αδέσμευτοι τότε εκκινούν το μεταξύ Ανατολής Δύσης. Ενώ η Κύπρος δεν μπορούσε να κινηθεί μεταξύ Ανατολής Δύσης, διότι ο στρατός, ο ελληνικός ήταν ΝΑΤΟ, ο τουρκικός ήταν ΝΑΤΟ και οι βάσεις ήταν ΝΑΤΟ. Ήθελε να διαφοροποιηθεί. Δηλαδή είμαστε μεταξύ δύο κόσμων, αλλά η περιοχή ήταν δοσμένη, κυριαρχούμενη από το ΝΑΤΟ. Μακάριος εκτιμούσε ότι παίζοντας με τους αδέσμευτους στα Ηνωμένα Έθνη, διότι τότε άρχισε να σχηματίζεται και η αντίληψη, όπως την λέγαν, του άγουρου δικαίου, δηλαδή ότι θα μπορούσαν να υπερισχύσουν οι τρίτες χώρες μέσω των Ηνωμένων Εθνών, ήταν μια κακή εκτίμηση, όπως και σήμερα, περί του ρόλου τον οποίο μπορεί να διαδραματίσει τα Ηνωμένα Έθνη. Βεβαίως εφλέρταρε με τους Σοβιετικούς προκειμένου να ισοζυγίσει τις πιέσεις που εδέχεται. Για διχοτόμηση. Περιμένετε. Εδώ το σχέδιο Άτσεσον, το ένα ήταν διχοτόμηση, το δεύτερο δεν ήταν διχοτόμηση. Το τρίτο. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχαριστώ. Το τρίτο δεν ήταν διχοτόμηση, θα σας πω γιατί. Και χαίρομαι και που τον είδα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, το έχω γραμμένο. Γιάννο, το τρίτο. Για να ολοκληρώσω. Συνεπώς, εκεί που φαίνεται ότι ήταν λαθασμένη εκ του αποτελέσματος αυτή η στρατηγική επιλογή του Μακαρίου, είναι το γεγονός ότι αμέσως μετά την απόρριψη του σχέδιου Άτσεσον, ενώ οι Σοβιετικοί υποστήριζαν σφόδρα την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, τελικά βγαίνουν το 1965 τον Φεβρουάριο, από τον Ιανουάριο, υπέρ όχι της ανεξαρτησίας, της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Μου δημιουργούνται πάλι ερωτήματα. Και τότε ήταν που αναφανδόν το ΑΚΕΛ, έλεγαν ότι δεν μπορούσε να πιστέψει στα αυτιά του πως η Σοβιετική Ένωση έβγαινε με τέτοιες διχοτομικές θέσεις. Το ίδιο προς τιμήν του και ο πρόεδρος Μακάριος. Λοιπόν, θα πάρω ερωτήσεις και θα σας δοθεί ευκαιρία να απαντήσετε. Παρακαλώ. Ναι, εγώ μιλώ. Εσείς, αλλά πολύ σύντομα η ερώτησή σας. Ναι. Ο κύριος Σιζόπουλος ανάφερε προχτές ότι έχει το ημερολόγιο του Μακαρίου. Επομένως πρέπει να γνωρίζει σε ποιο σπίτι ήπιε τον τελευταίο του καφέ ο Μακάριος, μέσα στον οποίο του έβαλαν ένα φάρμακο και μετά από ορισμένες ημέρες έπιξε το αίμα μες στην καρδία του. Αυτά τα διάβασαν πίσω από το Πανεπιστήμιο των Αθηνών στη στάση Ακαδημίας. Μιλάτε γιατί η ώρα 5:30 το πρωί στις 4 του Αυγούστου του 1977. Αχα, το πριν από τον θάνατό του. Μάλιστα. Λοιπόν, έχετε κύριε Σιζόπουλε αυτή την πληροφορία? Εμείς έχουμε το ημερολόγιο του Αρχιεπισκόπου από τον Ιούλιο μέχρι τον Δεκέμβριο του 1974. Από τις 15 Ιουλίου μέχρι και τις 7 Δεκεμβρίου του 1974. Έφτασαν κοντά σας καθόλου καταγγελίες ότι μπορεί να ήταν για απόπειρα δολοφονίας? Όχι, ήταν και εκτός της περίοδου της χρονικής που μας καθόριζε να διερευνήσουμε γεγονότα. Σας ευχαριστώ. Η επόμενη ερώτηση. Άρα την κρίσιμη περίοδο δεν υπάρχει το ημερολόγιο. Παρακαλώ. Ποια είναι η κρίσιμη περίοδος? Συγγνώμη, σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Εγκαταστρέψτε το υπαρξιότητα στο προεδρικό κοινό, Δημήτρη. Ο Παστελάς ο Κώστας είναι. Εγκαταστρέψαν το. Ελίτα, μισό λεπτό. Συγγνώμη. Ετέθηκε ένα ζήτημα από τον Δημήτρη ότι το ημερολόγιο των κρίσιμων ημερών πριν τον Ιούλιο του 1974 του Μακάριου δεν το έχουμε. Βεβαίως δεν το έχουμε. Εγώ καταστρέψαμε το υπαρξιότητα στο προεδρικό. Ευχαριστώ. Πάω κύριε Ταλιαδόρε. Δεν με βοηθάτε. Ποιο είναι το Μακάριο το ημερολόγιο? Γεια σας. Ο Παστελάς ο Κώστας είμαι. Ναι κύριε Κώστα. Χαιρετώ τους καλεσμένους σας κύριε Ελίτα μου. Να είστε καλά. Επαιτειακή μέρα σήμερα με έναν λαό ενωμένο σε ένα κοινό στόχο. Όχι στη σκλαβιά, ναι στην απελευθέρωση. Χωρίς κοινό στόχο κυρία Ελίτα μου, άδικα ψάχνουμε ενότητα. Μα δεν το βλέπετε ότι το κάθε κόμμα έχει εντελώς διαφορετικές προσεγγίσεις? Υπάρχει απάντηση αγαπητή Ελίτα. Στα του φακέλου και όχι μόνο. Σαν κοινός άνθρωπος, αφού γεννήθηκα το 1942 και βίωσα όλα όσα ακούω, αυτό που ίσπραξα για όλα τούτα είναι η Αγγλία με το διέρη και βασίλευε της, με τους σκοπούς και τους στόχους της, όπως και η Τουρκία με τους σκοπούς και τους στόχους της, έτσι ακριβώς μας ήθελα.
εμείς να μαλώνουμε για το πόσο είμαστε πατριώτες ή προδότες αναμεταξύ μας, και δυστυχώς για μας κατάφεραν αυτές οι δύο χώρες, εκμεταλλευόμενες τις δικές μας αφέλειες και αδυναμίες, να διεκδικούμε σήμερα εμείς τη λύση που αυτές αποφάσισαν από το 1963 και διεκδικούν, δηλαδή μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία των δύο κρατών με νέο συνεταιρισμό. Το πιο σοφό που άκουσα σήμερα. Σας ευχαριστώ, κύριε Μπαστελά. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Το προσυπογράφω απολύτως, Ελίνα. Όλοι. Παρακαλώ. Δεν συμφωνάτε. Παρακαλώ. Ναι. Η ερώτησή σας. Πάμε σε άλλη. Να μιλήσω εγώ, Ιωάννης Οικονομίδης. Ναι, κύριε Οικονομίδη. Ναι. Εσείς, κύριε Οικονομίδη. Ναι. Μια ερώτηση για τον κύριο Σιζόπουλο. Μάλιστα. Κύριε Σιζόπουλε, είναι άδικο να βασίζεστε σε μαρτυρία άρρωστου 18χρονου τότε στρατιώτη, οδηγού του 251 τάγμα πεζικού, με αγνοούμενο το διοικητή του αντισαμάχην Κουρούπιν Παύλο, ότι πριν την εισβολή πήρε δηλαδή την αξιωματικό με συνοδεία ΟΗΕων στο τουρκικό χωριό Ντέμπλος και έδωσε απόρριτους στρατιωτικούς χάρτες τους Τούρκους. Αν τον γνώριζαν θα έφευγε να γλιτώσει. Έμεινε, αγωνίστηκε σαν λοντά και θυσιάστηκε για την Κύπρο, αφήνοντας πίσω χείρα γυναίκα και ορφανή κόρη. Για χαριστία να τον βγάλουμε και προδότη. Σας ευχαριστώ. Έχετε υπόψη σας, κύριε Σιζόπουλο? Ναι, βεβαίως το έχω υπόψη. Βεβαίως. Υπήρχε συγκεκριμένη κατάθεση από συγκεκριμένο στρατιώτη του 251, ο οποίος πρέπει να πω ότι κατά την κρίση της Επιτροπής που έλαβε την κατάθεση, τα στοιχεία τα οποία έδωσε, οι λεπτομέρειες των στοιχείων που έδωσε και ο τρόπος με τον οποίο τα κατέθεσε, εκτιμήθηκαν ως ότι ήσαν ακριβή και αληθή. Αυτό φυσικά ενισχύεται και από άλλες παράπλευρες πληροφορίες οι οποίες υπήρχαν. Δεν ύβριζε κανένα. Εμείς καταγράφουμε απλά ένα συγκεκριμένο γεγονός. Από εκεί και πέρα δεν αποδίδουμε ευθύνες ούτε και σκοπιμότητες σε κανένα. Γιατί ενοχλεί δηλαδή η καταγραφή κάποιων συγκεκριμένων γεγονότων? Γιατί ενοχλεί? Απλώς θα έλεγα ένας αξιωματικός Ελλαδίτης, ο οποίος πουλούσε, θα παρέδιδε σχέδια της άμυνας της Κύπρου στους Τούρκους, δεν θα εκουβαλούσε μαζί του και μάρτυρα για αυτή την πράξη. Είναι ήμουν κατά των νεκρών. Και κάποιοι που έδωσαν τη ζωή του για την ελευθερία αυτού του τόπου πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Υπάρχουν πολύ περισσότεροι προδότες που δεν καταγράφονται, που πέταξαν τα όπλα για να σωθούν και μετά πήραν και προαγωγές από αυτό το κράτος και δεν καταγράφονται εδώ μέσα. Και κάποιοι οι οποίοι θυσίασαν τη ζωή τους, αλλά δυστυχώς είναι λαδίτες, τους φορτώνουμε όλες τις ευθύνες. Είναι κρίμα και λυπηρό να είναι. Κάποιοι αξιωματικοί που ανήρθαν στα ανώτερα αξιώματα πέταξαν τα όπλα, αλλά επειδή ήταν Κύπροι δεν τους περιέχουμε εδώ μέσα. Και λαδίτες τους φορτώνουμε τα πάντα. Εάν αυτή την ευαισθησία την οποία επιδεικνύει ο κύριος Σταλιαδόρος σε αυτές τις περιπτώσεις, να την επιδείκνυε την ίδια ευαισθησία και σε όλους αυτούς που συνειδητά και κατεγραμμένα έχουν προδώσει και τους γνωρίζουμε. Κάτι το οποίο διακριτικά δεν το κάνει. Μα είπαμε, δεν το έχει πει. Γιωργίτσης, Παπα-Νικολάου, Μπονάνος. Και για τους άλλους εντός της Κύπρου, κύριε. Έχουμε και για τα σχέδια Αφροδίτη 1 και 2, τα οποία Ελίτα, το θέμα είναι τελώς διαφορετικό. Εδώ υπήρξε μια συγκεκριμένη μαρτυρία. Όχι, ας μην το εξαντλήσουμε, διότι. Όχι, έχει σημασία. Μου απαντήσατε, κύριε Σιζόπουλε. Γιατί εκείνη την περίοδο είναι πολλά πράγματα τα οποία συνέβησαν. Δηλαδή, εκείνη την περίοδο βλέπαμε ότι απομακρυνόντουσαν μονάδες, έφευγαν στρατιώτες, δεν τίθενταν σε λειτουργία οπλικά συστήματα. Σας ευχαριστώ, κύριε Σιζόπουλε. Άρα δεν ήταν τυχαίο το γεγονός. Αν θέλετε κάτι μικρό. Η Επιτροπή είναι δεδαλμένων σκοπών, καλώς ή κακώς, ένα πλαίσιο δράσης. Θεωρώ ότι καλώς όσος εμπόρεσε εμάζεψε το μαρτυρικό υλικό, το οποίο αποτελεί υλικό για τους ιστορικούς του μέλλοντος να το αξιολογήσουν. Δηλαδή κάποιος να πει, κάποιος να το διερευνήσει και ας το απορρίψει. Νομίζω ότι να το δούμε, καταλαβαίνετε, νομίζω να το δούμε από αυτήν την πλευρά. Παρακαλώ. Δεν υπήρχαν ούτε αφέλειες ούτε αδυναμίες στην περίπτωση τη δική μας. Ήταν ολοκάθαρα τα πράγματα. Είχε κατεβεί ο Γρίβας με την έγκριση της Χούντας στην Κύπρο και της ελληνικής κυβέρνησης το 1964
και αργότερα το 1971, προκειμένου να προωθήσει μια λύση η οποία θα ήταν με βάση τα συμφέροντα των δυτικών. Λύση διχοτόμησης. Ναι, άμα δεν κάναμε τα χατήρια. Τώρα κάποιος θα μπορούσε να σας ρωτήσει το εξής. Παρακαλώ, ρωτήστε. Υπάρχει ένα ιστορικό λάθος. Εάν με δεδομένο αυτό και οι δυτικοί θα έκαναν αυτό που ήθελαν και έπρεπε ντε και καλά να τους εξυπηρετήσει. Κυρία Ελίτα, έρχομαι κατευθείαν εκεί. Σε αυτόν που ρωτάτε. Άρα ήταν λάθος η στρατηγική έρχομαι. Κυρία Ελίτα, παρακαλώ εγώ να απαντήσω. Κυρία Ελίτα, εμένα που ρωτάτε ή τον κύριο. Ποιον ρωτάτε εμένα. Παραποιούμε ενώπιον του κόσμου. Κυρία Ελίτα, συγγνώμη. Ένα λεπτό. Το 1964 ο Γρήβας ήρθε στην Κύπρο με την πλήρη σύμφωνη γνώμη του Μακαρίου. Υπάρχουν μαρτυρίες. Να ρωτήσετε τον κύριο Κώση και του Γιώργου Παπανδρέου. Και του Γιώργου Παπανδρέου. Δεν ήταν δικτάτορας ο Γιώργος. Κυρία Ελίτα, δεν μπορώ να απαντώ σε ποταμών ερωτήσεων. Κυρία Ελίτα, ο Γρήβας, κυρία Ελίτα, ο Γρήβας ήρθε στην Κύπρο το 1964 κατόπιν είχε πάει μια επιτροπή στην Αθήνα να τον καλέσει. Δεν μου απαντάτε. Έρχομαι κατευθείαν. Ήταν σε γνώση του, ασφαλώς ήταν σε γνώση του, αλλά προσπαθώ να στην κατάθεση του. Λοιπόν, εάν με αφήσετε να μιλήσω μπορώ να απαντήσω, αλλά με έχουν διακόψει 8 φορές. Γιατί παίζετε το ρόλο το δικό μου. Μην τον παίζετε. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, ο Γρήβας και υπάρχουν και στα βρετανικά έγγραφα έγγραφο του 1964 που λέει Use of Γρήβας, αξιοποίηση του Γρήβα ήδη από το 1964. Ο Γρήβας ήρθε στην Κύπρο το 1964 με σκοπό και το έλεγε και η επιτροπή που τον εκάλεσε. Για να σώσει την Κύπρο, όχι από τους Τούρκους, από τον κομμουνισμό. Τελεία. Είναι καταγραμμένα αυτά. Τελεία. Όποτε πάω να μιλήσω. Μα πόση ώρα θα βγει η ψυχή μου να ακούω συνεχώς πράγματα το οποίο είναι σε όχι εν το θέμα. Κυρία Λίτα, συγγνώμη. Θα απαντήσω την ερώτησή σας. Θα απαντήσω την ερώτησή σας. Αν τους κάμναμε τα χατήρια τους είπατε. Το χατήρι τους ήταν να δεχτούμε την διχοτόμηση της χώρας μας. Αντιλαμβάνομαι κύριε Κατσαουνίου ότι ενέπιπτε στην επιρροή της Δύσης και στην επιρροή του ΝΑΤΟ. Εφόσον πήγαμε κόντρα, ερώτηση τώρα, κόντρα στην επιρροή αυτή που ήταν δεδομένη από τις μεγάλες δυνάμεις, η ποινή μας ήταν αυτή που αντίθετα, κυρία Ελίτα. Αυτό είναι ερώτηση. Ναι, και σας λέω ότι η απάντηση είναι ακριβώς η αντίθετη. Διότι στον βαθμό που θα είμαστε στην επιρροή του ΝΑΤΟ, σε εκείνον τον βαθμό θα ήταν πολύ πιο εύκολη η διχοτόμησή μας. Και στον βαθμό που εφεύγαμε από την επιρροή του ΝΑΤΟ, μπορούσαμε να διατηρήσουμε τη συνοχή της χώρας μας. Σας ευχαριστώ. 2 ερωτήσεις και πρέπει πάλι να πω διαφημίσεις. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Εσείς. Ναι, ο Θεοδόρο Νίκος είμαι. Καλησπέρα, Ελίτα. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους κυρίους. Το πόρισμα, κύριε Σιζόπουλε, με όλο το σεβασμό, πιστεύω ότι είναι ελιτέστατο. Διότι μέσα δεν έχει μέσα μαρτυρίες. Και ο πιο στιγνός εγκληματίας και ο πιο βιαστής και ο πιο δολοφόνος έχει το δικαίωμα να απολογηθεί. Να πει κύριε το έκανα, ναι δεν το έκανα. Όμως ο Ιωαννίδης δεν πήγατε στον Ιωαννίδη. Στον Πατακό δεν πήγατε. Στο Λαντά δεν πήγατε. Στο Μακαρέζο δεν πήγατε. Ο Παπα-Νικολάου ο Γέα ζει, δεν έχετε πάει. Ο Γεωργίτσης ζει, δεν έχετε πάει. Άρα λοιπόν ένας που θέλει να μάθει την αλήθεια, όποια και αν είναι αυτή, τι να πιστέψει. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση παρακαλώ. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Γιώργος Κωνσταντίνο Χάρος, είμαι από Λάρνακα. Ναι κύριε Κωνσταντίνο. Θέλω να προσθέσω σε αυτά που είπε ο κύριος Χαραλαμπίδης, ο Γιάννος Χαραλαμπίδης, κύριος Ταγιαδόρος, ότι ο φάκελος αυτός είναι ελλειπής. Εάν θέλουμε να παρουσιάσουμε ένα σωστό φάκελο και ένα σωστό μπόρισμα στον κυπριακό λαό, αυτός ο φάκελος πρέπει να ξεκινήσει πολλά χρόνια πριν από ό,τι έχει ξεκινήσει. Σας ευχαριστώ. Όχι, επιτρέψτε μου να... Ναι, συνεχίστε. Είμαι για τον τρίτο συνομιλητή του οποίου μου διαφεύγει το όνομα, ο οποίος πριν λίγο αποκαλώντας τον Γρήβαν... Κατσαούνης. Ναι, ο κύριος Κατσαούνης, αποκαλώντας τον Γρήβαν φασίσταν. Σαν φασίσταν και ότι επέθανε φασίστας. Έτσι τον είπε. Νομίζω ότι εδώ είναι προσβολή της Ο καθένας τοποθετείται όπως θέλει και τοποθετεί και τον εαυτό του αναλόγως των τοποθετήσεων του, αγαπητέ τηλεθεατή. Όταν είσαι ιστορικός όμως, πρέπει να είσαι, όταν θέλει να κάνεις τον ιστορικό, πρέπει να είναι προσοχή. Είναι ακριβής.
Είναι λυπείς οι μαστηρίες, δεν έχετε πάρει μαστηρίες από όλους. Το απάντησα και την περασμένη φορά και είπα ότι εμείς δεν είχαμε εξουσιοδότηση να λάβουμε καταθέσεις από Ελλαδίτες. Γι' αυτό περιοριστήκαμε σε Κύπριους. Είπα ότι κατ' εξαίρεση. Είπα ότι κατ' εξαίρεση. Και αυτό δείχνει σκοπιμότητες γιατί επιλέξατε τον Βασιλιά. Πήραμε από δύο. Και είχε σχέση με την Κοφίνου. Ναι, γιατί ο Βασιλιάς δεν καταθέσε στη Βουλή των Ελλήνων. Δεν τον κάλεσαν να καταθέσει, γι' αυτό θέλαμε τη μαρτυρία του. Ήταν ένα άτομο σημαντικό, ήταν κλειδί των γεγονότων. Εσύ, Μαρίνο, αντιλαμβάνεσαι ότι σου λείπουν μαστηρίες, σας λείπουν μαστηρίες. Από εκεί και πέρα, εμείς προσδοκούσαμε ότι η Βουλή των Ελλήνων θα μας έδινε τη δυνατότητα να έχουμε πρόσβαση στο δικό της μαρτυρικό υλικό, που δεν μας έδωσε. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι λείπει, είναι λυπές. Δεν έχουμε μαρτυρίες από Ελλαδίτες. Έχουμε κυρίως μαρτυρίες από την Κύπρο. Μας λες ότι είναι λυπές. Δεν είναι καθόλου λυπές. Αφού σου λείπουν μαρτυρίες. Το έγκλημα διαπράχθηκε στην Κύπρο. Από εκεί και πέρα εμείς οφείλαμε να περισσώσουμε στοιχεία που υπήρχαν στην Κύπρο. Και το πιο σημαντικό απ' όλα δεν είναι το πόρισμα για μένα. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι η Επιτροπή για το Φάκελο κατάφερε μέσα από τις αυτές 250 και πλέον χιλιάδες σελίδες να σώσει σημαντικά έγγραφα, τα οποία μετά το 1974 λαιλατήθηκαν, πολλά εξαφανίστηκαν, να διασώσουμε μαρτυρίες, τις οποίες να μπορούμε να θέσουμε στους ιστορικούς. Μαρίνο, αυστηρός ο χρόνος. Λοιπόν, αυστηρός ο χρόνος. Πρέπει να πω θα δώσω συνέχεια όμως σε αυτό, δεν θέλω να ολοκληρώσω τις απαντήσεις μου σε αυτό. Το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Η εκπομπή με την Ελίτα σε συνεργασία με το Λεβέντιο Μουσείο και ομάδα ακαδημαϊκών και ιστορικών συνεχίζει να παρουσιάσει το ένθετο γυναίκα της Κύπρου με σκοπό την ανάδειξη της Κύπριας γυναίκας που αντιπροσωπεύει τη χαρακτηριστική αρετή της Κύπριας στον τόπο μας, προβάλλοντας όλες τις γυναίκες της ιστορίας μας, επώνυμες και ανώνυμες, που ξεχώρισαν. Οι τηλεθεατές παρακαλούνται να στέλνουν τις δικές τους εισηγήσεις στην ηλεκτρονική διεύθυνση με την Ελίτα @sigmartv.com ή ταχυδρομικό στη διεύθυνση Λεωφόρος Αρχαγγέλου 31 2057 Στρόβολος, Λευκοσία. Κατευθείαν τηλεφωνήματα, Ρίκο, το επόμενο. Αν περιμένει η ώρα να το ακούσουμε, παρακαλώ. Εσείς μιλάτε. Ναι. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Μάλιστα. Σε ποιον απευθύνεστε για να μην απαντήσουμε? Σε όλους. Μάλιστα. Ήμουν μες στους τελευταίους που έφυγαν από το κάστρο της Κερίνιας. Μάλιστα. Και διερωτώ με, οι άνθρωποι που ήταν μέσα στο κάστρο της Κερίνιας και μέχρι σήμερα υποφέρνω από το ξύλο που έφαγα, το λοιπόν, τι ήταν? Εγώ έξερα ότι συγκεκριμένα άτομα από το χωριό μου ήταν Κυπραίοι, δεν ήταν. Ούτε ο Μακάριος, ούτε ο Λυσσαρίδης, ούτε ο οποιοσδήποτε. Είναι εξωγήινοι που με δέρναν μέσα στο κάστρο της Κερίνιας και φύγαμε να φύγω την τελευταία ώρα που το κάστρο. Μιλάτε για τους πραξικοπηματίες, έτσι? Μάλιστα, τι έκαναν το πραξικόπημα? Εξωγήινοι. Σας ευχαριστώ πολύ, σας ευχαριστώ πολύ. Να πάρω την επόμενη ερώτηση, παρακαλώ. Ναι, κυρία Λίδα. Μάλιστα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Σιζόπουλο. Στην Επιτροπή έχουν καλέσει ανθρώπους που ήταν παρός στην Κοφίνου? Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό, δεν τελειώσα. Αν μπορεί να μου απαντήσει. Όχι, θα απαντήσει μετά γιατί θα πάρω και άλλες ερωτήσεις ανθρώπων που περιμένουν. Ολοκληρώστε την ερώτησή σας. Αυτό που κάνετε δεν είναι σωστό, διότι δεν αφήνετε τους ακροατές σας να πούν την άποψη τους. Πείτε μας την άποψή σας. Και όποια άποψη δεν συμφωνεί με τον κύριο Σιζόπουλο και τον άλλον κύριο που αποκαλεί τον κύριο το στρατηγό γρήπα φασιστά, μας κλείνετε το τηλέφωνο. Αν είναι αυτή η εκπομπή που θέλετε να κάνετε, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πολύ. Το επόμενο τηλέφωνο, παρακαλώ. Λοιπόν, να απαντήσουμε πρώτα για το θέμα Κερίνια, πραξικόπημα. Όχι κύριε Κατσαουνή. Κύριε Κατσαουνή, βοηθήστε με σας παρακαλώ. Αποσύρω. Ναι. Εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα, είναι γνωστά τα γεγονότα. Και ποιοι έκαναν το πραξικόπημα, τους εργαστήκαν. Τους έχετε βγάλει ως ονόματα. Αυτή είναι η ερώτηση του ανθρώπου. Καταγράψαμε ακριβώς όχι αυτούς που ανήκαν, προέβησαν σε δολοφονίες, σε ξυλοδαρμούς, οτιδήποτε. Εμείς καταγράψαμε ποιοι ήταν οι ηγέτες του πραξικοπήματος κυρίως στην Ελλάδα, ποιοι έλαβαν τις αποφάσεις,
και στην Κύπρο πώς εκτελέστηκε και ποιοι συνεργάστηκαν. Αντιλαμβάνεστε τον κόσμο τον καίει η ατιμωρησία. Ναι, αλλά εμείς δεν μπορούμε να μπούμε σε ποινικές υποθέσεις. Δεν μπορούμε να μπούμε σε ποινικές υποθέσεις, γι' αυτό δεν εξετάσαμε δολοφονικές απόπειρες, δεν εξετάσαμε δολοφονίες. Ο στόχος μας δεν ήταν να κάνουμε ποινική έρευνα. Ήταν να κάνουμε μία έρευνα πάνω σε πολιτικό επίπεδο, ούτε σε ιστορικό. Γι' αυτό είπαμε ότι εμείς δεν γράφουμε ιστορία. Εμείς καταγράψαμε τα πολιτικά γεγονότα και τα ευρήματά μας. Ακριβώς. Αυτό κάναμε. Ούτε ιστορία θελήσαμε να γράψουμε. Βεβαίως. Καλέσαμε και κατέθεσαν οι 4 αξιωματικοί της Εθνικής Φοράς, οι οποίοι ήσαν επικεφαλής των λόγων της Εθνικής Φοράς που έκαναν την επίθεση στην Κοφίνη. Και προς τιμήν τους, παρά το γεγονός ότι όλοι ανήκουν σε διαφορετικές πολιτικές παρατάξεις και κομματικές παρατάξεις, συνέκλειναν όλοι όσον αφορά τις καταθέσεις τους το πώς έγιναν τα γεγονότα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, άλλες 2 ερωτήσεις και έρχομαι σε εσάς. Παρακαλώ. Έγιναν τα γεγονότα. Παρακαλώ, αλλά δεν μας δίνουν το λόγο να μιλήσουμε. Εσείς μιλάτε, αγαπητή κυρία. Ναι, παρακαλώ. Είναι ακούγεται ένα χάος στην τηλεφωνική γραμμή. Παρακαλώ. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση, κυρία Λέλα, και συγχαρητήρια για το πρόγραμμά σας. Είμαι κόρη ανθρώπου που έφαγε ξύλο από τους Εγγλέζους, του στην ΕΟΚΑ. Και θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Κατσαούνη, που αποκαλεί φασίστα τον Γρίβα. Τι συμφέρον είχε, κύριε Κατσαούνη, ο Γρίβας να έρθει στον τόπο του, να διχοτομήσει τον τόπο του, για ποιον λόγο, με ποιον. Τι συμφέρον είχε. Ενώ ο Μακάριος που είχε βγάλει τον όρκο της ΕΟΚΑ, που τον είδα εγώ προσωπικά, που τον έχει ο πατέρας μου Κορνίζα, που από αυτόν τον τόπο δεν έχουμε δει τίποτα σαν οικογένεια. Ούτε θέλουμε να δούμε τίποτα. Το έκανε για την πατρίδα του πατέρας μου. Εντάξει. Και το άλλο μου θέλω να πω ήταν ότι αυτόν τον όρκο ο Μακάριος τον καταπάτησε. Και εγώ, κύριε Κατσαούνη, είμαι η κόρη αυτού του ανθρώπου. Εσείς μπορεί να είστε αγένειος και εγώ ήμουν αγέννητη, αλλά τα ξέρω από πρώτο χέρι όμως, κύριε Κατσαούνη. Και στον κύριο Σιζόπουλο θα τον παρότρινα να παίρνει πληροφορίες και από ανθρώπους απλούς που έζησαν τα γεγονότα και ξέρουν πιο καλά πράγματα. Από έγγραφα και από πράγματα άλλα που παίρνει πληροφορίες. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κατσαούνη. Ναι, είναι απλό. Ο Γρίβας ήρθε στην Κύπρο το 1971 επειδή εξακολουθούσε να υπάρχει έναν κυπριακό πρόβλημα. Ο Μακάριος εξακολουθούσε να στηρίζεται για την προστασία της Κύπρου στους αδέσμευτους και τους ανατολικούς. Η λαϊκή βάση του Μακαρίου ήταν το κέντρο και η αριστερά. Η Ελλάδα επήγετο να κλείσει το Κυπριακό μέσω μιας διχοτομικής λύσης για να πάψει αυτό το καρκίνωμα σε σχέσεις Ελλάδος και Τουρκίας. Και ο Γρίβας, ξεκινώντας από τον αντιακελισμό του και τον αντικομμουνισμό του, ιδού το συμφέρον του, ήρθε στην Κύπρο να δώσει μια διχοτομική λύση για να κλείσει αυτόν το πρόβλημα. Αυτός είναι ο λόγος, είναι απλός. Και πέραν αυτού, αυτό το πράγμα που λέω, δεν θα σας τα αναγνώσω, αλλά έχω να με 6, 7, 8 έγγραφα. Θα κάνουμε 5-6 εκπομπές. Μην ανησυχείτε. Κύριε Χαρλαμπή. Εγώ νομίζω ότι για να φτάσουμε στο πραξικόπημα του 1974 και στην εισβολή, πάλι πρέπει να αναλύσουμε την κρίση. Και η κρίση πάει πιο βαθιά, πάει στο 64, μπορεί να πηγαίνει μέχρι το 50, αλλά πάει και στη δεκαετία του 60. Καθοριστικός παράγοντας για να φτάσουμε στο 1974 ήταν η αποχώρηση της μεραρχίας. Εξού και ο Τσεκλεϊγκίλ γράφει στα απομνημονεύματά του ότι όταν έγινε η Κοφίνου, που είναι φοβερό, κερδίζει στο πεδίο της μάχης και χάνει διπλωματικά, αυτό συνέβη, η Τουρκία δεν είχε αποβατικό στόλο. Και όταν έγινε η σύσκεψη μαζί με τον Ντεμιρέλ, είπε ο Ντεμιρέλ, φέρτε μου το στόλο. Άρα το 67 δεν το 67. Και υπάρχουν και τα έγγραφα του ΣΥΣΚΟ. Και από τότε μέχρι, υπάρχουν τα έγγραφα του Άτσικου. Μέχρι το 74. Και λένε το εξής. Φέρτε το στόλο. Και του απαντά ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου. Έχουμε μαούνες από την Κωνσταντινούπολη και από αλλού. Και γράφουν μέσα ότι τότε είπε η τουρκική ηγεσία, θα φτιάξουμε στόλο, όσο πλέον η Κύπρος ήταν ανοχήρωτη, για να οργανωθούμε μια μέρα όταν θα δοθεί ευκαιρία να γίνει εισβολή. Τώρα την ευκαιρία την δώσαμε μέσω από έναν εμφύλιο πόλεμο και από την δική μας ανοργανωσιά. Αφέλεια. Όχι, δεν ήταν εμφύλιος πόλεμος. Αυτό το πράγμα. Η άποψη μου είναι ότι πρόκειται περί ενός εμφυλίου πολέμου και θα σας πω και κάτι. Έτσι και κλείνω. Αμφότεροι, Γρίβας και Μακάριος, τους οποίους πρέπει να σεβόμαστε ως ιστορικές προσωπικότητες. Και τις σεβόμαστε. Βεβαίως, απόλυτα. Εγώ τους σέβομαι απόλυτα. Και τους δύο. Επιδίωξαν το θάνατο τους.
Εάν δείτε τον φυσικό του βεβαίως, θάνατο. εάν δείτε πώς υπέγραφε 2 μήνες πριν το θάνατο του Γρήβας στην Ιωκαβίτα, υπέγραφε ως πλούτο. Και το έχω ψάξει. Παραπέμπει στον Άδη, ναι, ο πλούτονας. Τον είχε εξετάσει ο ανεψιός του, ο ιατρός του Παπαπέτρου. Ήταν βαθύτατα άρρωστος με την καρδιά του, είχε γεμίσει πνεύμονες του υγρών και του είπε: Θεία, πρέπει να μπει σε κλινική. Πώς το ερμηνεύετε, δηλαδή? Απαντούσε ότι είχε καταλάβει στα διέξοδα στα οποία είχε οδηγηθεί. Είχαν καταλάβει και οι δύο τις ευθύνες. Εν συνεχεία δε ο Μακάριος μετά το 1974, όταν ήρθε και ήταν άρρωστος, άφησε τον εαυτό του. Μάλιστα, υπάρχει στιχομηθεία την οποία μου μετέφερε ο ίδιος ο Καρούσος, διοικητής της ΕΟΚΑΠΙΤΑ που αποχώρησε, αυτό είναι μια άλλη ιστορία, στη συνάντηση τους που είχαν στο Μεγάλη Βρετανία. Και του είπε ο Μακάριος, είδατε κύριε Καρούσο τι προξενήσετε με τη δράση της Ιωκαβίτα? Και ο Καρούσος του απάντησε: την Ιωκαβίτα την οποία εσείς ιδρύσατε μακαριότατα. Λοιπόν, έχουν μείνει πολλά πράγματα αναπάντητα. Έχει μείνει αναπάντητος ο Συνοφορίδης με τις καταγγελίες. Συγγνώμη τώρα, εγώ θα λάβω σοβαρά υπόψη την κουβέντα, την περικοπή του Καρούσου. Θα λάβω σοβαρά υπόψη την περικοπή ότι ο Μακάριος είδε στην την Ιωκαβίτα. Έτσι το καταλάβετε? Όχι, έτσι που το κατάλαβα. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος ποτέ δεν έλαβε τις ευθύνες του για τον σχεδιασμό πραξικοπήματος ανατροπής του Μακαρίου ήρθε στην Κύπρο. Βεβαίως ο Καρούσος. Ο Καρούσος είναι παρασημοφορηθής αξιωματικός του Ελληνικού στρατού από τον από τον Ανδρέα Παπανδρέου. Εγώ, συγγνώμη, αυτή τη στιγμή επειδή τον επαρασημοφόρησε. Όποιον επαρασημοφόρησε δηλαδή. Εγώ έχω το έγγραφο νίκη. Το έγγραφο νίκη σχέδιο πραξικοπήματος, το οποίο σχεδιάστηκε το 1973 τον Ιούλιο από τον Γρήβα, και ένας από αυτούς οι οποίοι έδωσαν στοιχεία και συνέδραμα στη διαμόρφωση ήταν ο Καρούσος. Ξέρετε γιατί το είπε ο Καρούσος? Ακριβώς διότι ήταν ένας από αυτούς που διαφωνούσαν με τα όσα γίνονταν και με τις ανατινάξεις των αστυνομικών σταθμών, βρίσκεται στο περιθώριο. Και διότι ήταν ένας από αυτούς που όταν κατέβηκε στην Κύπρο εκατανόησε ακριβώς αυτήν την πόλωση η οποία δημιουργείται και θεωρούσε ότι ευθύνες για ό,τι συνέβη δεν είχε μόνο η ενωτική παράταξη, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο εδρούσε και ο ίδιος ο Μακάριος στην τότε εποχή. Παραπέμπεται τώρα σε μια λέξη κλειδί που είναι και το μεγάλο κεφάλαιο που πρέπει να μας απασχολήσει όλους αυτή τη στιγμή, η λέξη πόλωση. Λοιπόν, θα πάρω και άλλες ερωτήσεις για να μας μείνει λίγος χρόνος μετά να σχολιάσουμε και άλλα θέματα που έχουν τεθεί. Εν τω μεταξύ, έχω την εντύπωση ότι αυτός ο φάκελος, αυτό το πόρισμα θα πρέπει να μας πάρει πολλές εκπομπές. Παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Η ερώτησή σας. Ναι, είμαι μάρτυρας παιδί στελέχους της ΕΟΚΑΒΙΤΑ. Την ημέρα του πραξικοπήματος, ο πατέρας μου και εγώ βρισκόμαστε σε ψάρεμα. Δεν είχαμε γνώση τι θα γινόταν ή τι μηνύεται να γίνει. Είναι αυτό της μάρτυρας. Ποια ηλικία είχατε όταν ο πατέρας? Το όνομα μου είναι Γιάννη Τσιουαννό, είμαι από Λεμεσό. Δεν θα κρυφτώ πίσω από το ανώνυμο. Όμως, η πραγματικότητα, κάποιοι ανεύθυνοι μέλη της ΕΟΚΑΒΙΤΑ τη συγκεκριμένη μέρα, πάνω στην πίεση και το μίσος, πήραν τα όπλα και τα στρέψαν εναντί των ανθρώπων της Δημοκρατίας. Ή κάποιοι για προσωπικούς λόγους έστρεψαν τα όπλα εναντί ανθρώπων της Δημοκρατίας. Όμως, αν αυτό είναι κριτήριο να καταδικαστεί μια παράταξη, τότε λυπάμαι. Όμως, θέλω να καταθέσω εδώ, αν αυτά που γίνονται στα καθημερινά τηλεοπτικά πάνελ, οι αντιπαραθέσεις, οι λογομαχίες των πολιτικών, αυτόν τι δεικνύει? Δεικνύει ανθρώπους που θέλουν να διχάσουν τον λαό. Ότι ο διχασμός καλά κρατεί. Μάλιστα. Όχι για τον ενώσουν τον λαό. Εγώ εισηγούμε προς όλον τον λαό να αποποιηθούν τις κομματικές τους ιδιότητες. Αυτοί δεν μπορούν να δώσουν μέλλον, διότι οι ιδεολογίες που εκπροσωπούσαν έχουν ξεφτύσει. Είτε αυτοί λέγονται της αριστεράς, εδώ και 20 χρόνια, είτε σοσιαλισμός, είτε δεξιά, έχουν ξεφτύσει. Δεν μπορούν να δώσουν λύσεις στα καθημερινά προβλήματα και στην ελπίδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι μία άποψη. Θα πάρω κι άλλο τηλέφωνο. Κρατήστε να μπορείτε να απαντήσετε εν κατακλείδη. Παρακαλώ. Ναι.
Η επόμενη ερώτηση. Ναι, ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Στον κύριο Ταλιαδόρον ήθελα να κάνω την ερώτησή μου. Ναι. Που είχε να αναφερθεί στο Μακάριον ότι δεν ήθελε την ένωση. Μάλιστα. Αν είναι ποτέ δυνατόν, κύριε Ταλιαδόρε, σαν πρόεδρος της στο δασκάλο, να έχετε αυτή την αντίληψη σήμερα το 2011. Και λυπούμε ιδιαιτέρως για σας να κατέχετε αυτήν τη θέση και να λέτε ότι ο Μακάριος δεν ήθελε την ένωση. Ένας άνθρωπος που είχε το 95% του λαού συσπηρωμένο. Αυτά ήθελα να πω, κύριε Ταλιαδόρε. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα απαντήσει ο κύριος Ταλιαδόρος. Η επόμενη ερώτηση που περιμένει η ώρα, παρακαλώ. Ναι. Είναι ανοιχτή η τηλεφωνική γραμμή, παρακαλώ. Ναι, ο Πέτρος Ιωάννη είμαι. Εσείς, ναι. Ναι, μ' ακούτε? Πολύ καθαρά, πείτε μας την ερώτησή σας. Πέτρος Ιωάννη είμαι. Ναι, ειλικρινέστατα θλίβομαι ειλικρινέστατα που 4 άτομα είναι εκεί. Δεν μπορούν, γνωρίζουν και 4 την πραγματικότητα, την ομοίη αλήθεια, τη γνωρίζουν και οι 4 και οι 4 προσπαθούν να πούν με τη δική τους σκέψη, δικά τους συμφέροντα, να πείσουν τον Κυπριακό λαό που γνωρίζει πολύ περισσότερα από αυτά που γνωρίζουν οι κύριοι. Δηλαδή ποια είναι η ομοίη αλήθεια, ποια είναι η ομοίη αλήθεια? Η ομοίη αλήθεια. Η ομοίη αλήθεια είναι ότι έπρεπε να διαμεριστεί η Κύπρος, να διαχωριστεί, όπως είπε και κάποιος προηγουμένως, διέρη και βασίλευε, οι Εγγλέζοι, ο νόμος τους Εγγλέζους, διέρεσαν την Κύπρο, βοήθησαν και οι Κύπροι και οι Ελλαδίτες να διαχωρίσουμε την Κύπρο, να μπορούν να τη ελέγχουν, να μην υπάρχει ποτέ ομόνοια μεταξύ των Ελλήνων και Τούρκων. Ο πρώτος στόχος τους ήταν να σπείρουν τον σοβινισμό, να διχάσουν τα δύο κοινότητες και ξεκίνησε από τον αγώνα του 55-59 όταν οι πρώτα εκτελέσεις που κάναν και τα πρώτα κακά που κάναν η ΟΚΑ ήταν να σπρώξει τους Τούρκους, το σύλλογο στοιχείο, να συνεργαστεί με τους Άγγλους και να αποκλείσει τους, εγώ θα πω ακερικούς, τους αριστερούς. Να αποκλείσει από τον αγώνα. Και δεν συμφωνώ με τον προηγούμενο δωρητή ότι ήταν αριστερός και ήταν μες στην ΟΚΑ. Τότε να αποκλείεται. Το αποκλείω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, ναι. Έχει κλείσει. Λοιπόν, κύριε Ταλιαδόρε, πολύ σύντομα, μας μένουν μόνο 5 λεπτά για το τέλος. Ξεκινώ από το τελευταίο. Πάρα πολλοί αριστεροί στρατεύτηκαν ακριβώς στον αγώνα της ΙΟΚΑ. Τον αγώνα της ΙΟΚΑ δεν συμμετείχε η ηγεσία του ΑΚΕ για συγκεκριμένους λόγους που ακριβώς το εκφράζει και ο Ρολάντος σήμερα. Δεύτερο, για το Γρίβα, πολύ σύντομα, έγινε το 40. Πάσχη λογική. Όχι, για τον Μακάριο, ότι δεν. Ναι, θα απαντήσω και σε εκείνο. 41-44 συνεργάτες των Γερμανών, το 48 συνεργάτες των Εγγλέζων με νυχή στην Κύπρο, το 55 εναντίον των Εγγλέζων. Κάτι δεν πάει καλά εδώ, ο Ρολάντο. Πρέπει να απαντήσει σε αυτές τις αντιφάσεις. Ο Μακάριος ήταν ο πολιτικός αρχηγός του ένοπλου αγώνα της ΟΚΑ και το είπα και στην προηγούμενη εκπομπή Δελίτα, μέχρι το 1973 ανέφερα και την δήλωση του στη Γιαλούσα ότι η ελληνική παραλάβαμε την Κύπρο, ελληνική θα την παραδώσουμε. Είναι ο προβληματισμός ο δικός μου ήταν γιατί δεν θέλησε να ενταχθεί η Κύπρος στο ΝΑΤΟ και μέχρι σήμερα πληρώνουμε αυτόν τον λάθος. Και ένα δεύτερο λάθος. Για σας. Και είναι ένα απάντητο ερώτημα. Και ένα δεύτερο που νομίζω είχε διαπράξει λάθος ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος είναι ότι δυστυχώς δεν κατόρθωσε, όχι πάντοτε με ευθύνη του, να έχει άριστες σχέσεις με τις ελληνικές κυβερνήσεις. Είτε η Χούντερ είτε οι δημοκρατικές ακόμα κυβερνήσεις συγκρούστηκε, να το πούμε, πολύ περισσότερο με τις δημοκρατικές κυβερνήσεις. Με τον Γιώργο Παπανδρέου. Είναι πολύ γνωστή η επιστολή, άλλα αποφασίσουν και άλλα πράγματα. Άποψη γιατί το έκανε. Ακριβώς το μεγάλο ερώτημα που δεν απαντούνται από αυτό το πόρισμα είναι αυτό. Και γι' αυτό λέμε ότι η αλήθεια δεν την γνωρίζω, να είμαι ειλικρινής. Ψάχνουμε και αναζητούμε την αλήθεια και δυστυχώς ακόμη δεν υπάρχουν όλα τα στοιχεία για να καταλήξουμε στην αλήθεια. Κύριος Κατσαούνη. Είναι το τελικό μου? Ναι, είναι το τελικό. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι είναι απλό το θέμα. Δεν είχαμε διχασμό στην Κύπρο, ούτε εμφύλιο πόλεμο. Είχαμε ένα λαό συσπηρωμένο γύρω από τον Μακάριο που έδινε τον αγώνα για αποτροπή της διχοτόμησης. Και είχαμε και μια άλλη παράδαξη η οποία κατάφερε να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα των Αμερικάνων προκειμένου να επιβάλλει στην Κύπρο την διχοτόμηση.
Δεν ήταν δηλαδή... Αυτά που λέτε σε μένα ακούγονται ειδικά δοσμένα για να γίνει ακόμα μεγαλύτερος ο διχασμός και μεγαλύτερη πόλωση που υφίσταται, κύριε Κατσιώνα. Κυρία Ελίτα, συγγνώμη. Ναι. Λυπούμε αν αυτά τα πράγματα τα οποία λέω... Πιστεύετε ότι όλη εκείνη η ενωτική παράταξη εξυπνούσαν και κοιμώντουσαν για να επιφέρουν την διχοτομία? Θα απαντήσω στους Τούρκους στην Κύπρο. Θα απαντήσω αμέσως. Αφήστε με σας παρακαλώ. Λοιπόν, μέσα στους κόλπους εκείνης της παράταξης υπήρχε πάρα πολύ έντονος ο αντικομμουνισμός. Αυτόν είναι ίσως το μόνο πράγμα που μπορεί να λείπει από τον φάκελο. Η προσπάθεια να διχοτομηθεί η Κύπρος ήταν συνυφασμένη με την προσπάθεια να συρρικνωθεί πάρα πολύ και η επιρροή της αριστεράς. Το ένα ήταν συνυφασμένο με το άλλο. Και αυτό ήταν το πρώτο, το καθοριστικό για τον Γρίβαν ήταν να χτυπήσει την αριστερά. Γι' αυτό και επειδή πάω και πιο πίσω που αναφέρεται για το 1955 που ήρθε να κάνει την ΕΟΚΑ, εγώ λέω καθαρά, η ΕΟΚΑ δεν ήταν απλά και μόνο μια αντιαπικιακή οργάνωση. Έναν συνυφασμένο μέσα σε όλη την πολιτική της ΕΟΚΑ ήταν και το χτύπημα της αριστεράς. Αυτό είναι ένα θέμα για μια μεγάλη άλλη Επομένως, εγώ βλέπω μια στοιχειώδη συνέχεια σε όλη την πορεία του στρατηγού Γρίβα. Όπως ξεκίνησε χίτης το 1942, έτσι επέθανε μέσα στο κρυσφύγετο του το 1974. Αντίθετα, ο Μακάριος διαφοροποιείται και κλείνω με αυτό λέγοντας ότι ο Μακάριος έγινε στόχος όλων αυτών των δυτικών, των γρητικών, των χουντικών κτλ. Διότι αρνείτο να δεχτεί την διχοτόμηση της Κύπρου και εκ των πραγμάτων υποχρεώθηκε να στηριχτεί στο διεθνή χώρο ή στους Σοβιετικούς και στους αδέσμευτους και εκ των πραγμάτων υποχρεώθηκε να στηριχτεί εσωτερικά ή στην αριστερά και το κέντρο. Για μια πολύ μεγάλη μερίδα κόσμου όμως, Γιάννο, λέει ότι αυτή η συγκεκριμένη πολιτική στάση του Μακαρίου ήταν αυτή που έφερε τον διπολισμό, την διχόνοια, να καταπιέζονται οι ενωτικοί, να αντιδρούν απάνω στην αριστερά και με αποτέλεσμα κάποιοι να χρησιμοποιήσουν αυτές τις δύο ομάδες ανθρώπων για να διχάσουν και να φέρουν τον Τούρκο εισβολέα. Θα ήθελα την άποψή σου, είναι καταληκτικότατη. Το έχω πει από την πρώτη στιγμή όταν γράφω και στις εφημερίδες αλλά και στα βιβλία, δεν είναι για να δικάζω. Αφήνω τον αναγνώστη μέσα από τα στοιχεία και μέσα από την ανάλυση να κρίνει. Το μεγάλο πρόβλημα στην Κύπρο, ειδικώς μετά το 1974, είναι ότι στείνονται πρώτο δικαστήρια, είτε οι συζητητές προσπαθούν να επιβεβαιώσουν ή να προωθήσουν τις προσωπικές τους πεποιθήσεις. Είναι γνωστές και οι καταγωγές μου και οι απόψεις μου. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως, γι' αυτό λέω ότι είχαμε δύο ισχυρές προσωπικότητες, όπως ήταν κάποτε ο Βασιλιάς μαζί με τον Βενιζέλο, οι οποίοι είχαν διαφορετικές αντιλήψεις. Μέσω αυτών των δύο προσωπικότητων υπήρχε ένας διχασμός. Για να μελετήσουμε γιατί υπήρχε αυτός ο διχασμός, χρειαζόμαστε άλλες 10-15 εκπομπές. Επομένως, τη λέξη διχασμός οφείλεται ακριβώς στην έλλειψη πολιτικής οριμότητας και ευθύνης. Και δυστυχώς παρατηρώ ότι και σε αυτήν την περίοδο υπάρχει φοβερή έλλειψη πολιτικής οριμότητας και ευθύνης. Άρα ελοχεύει πάλι ένας μεγάλος κίνδυνος. Ελοχεύει πάντοτε ο κίνδυνος. Και σας πω τώρα, τότε μπορεί να ήταν η υπερβολική αγάπη του μεν για την Ένωση, η υπερβολική αγάπη του άλλου για να σώσει την Κυπριακή Δημοκρατία. Σήμερα είναι το παιχνίδι της εξουσίας. Σε ευχαριστώ. Νομίζω ότι ήταν αυτό για μένα. Και επειδή είναι και μέρα του όχι σήμερα, και επειδή είναι και μέρα του όχι σήμερα, ακριβώς η οικονομική κρίση που περνάει η Ελλάδα και η κρίση που περνούμε σήμερα δεν είναι απλά οικονομική. Είναι πόλεμος. Είναι κρίση συστήματος αρχών και αξιών, και διότι δεν μπορούμε να αποδεχθούμε ο ένας τον άλλο μέσα από τα λάθη του. Δηλαδή να αποδεχθούμε οι πρώην γρηβικοί τους μακαριακούς μέσα από τα λάθη τους, οι μακαριακοί τους πρώην γρηβικούς μέσα από τα λάθη τους, να διδαχθούμε από το παρελθόν και να γίνουμε ορθολογιστές, πιστεύοντας ότι κατά την άποψη μου... Αυτό το χρειαζόμαστε. Να δώσω λίγο χρόνο και στον Μαρίνο. Χρειαζόμαστε λοιπόν ορθολογισμό. Παρακαλώ. Ελίτα, το κομβικό σημείο της όξυνσης του διχασμού στην Κύπρο ξεκίνησε από τη στιγμή που η Χούντα αναλαμβάνει στην Ελλάδα την εξουσία
με όλα αυτά τα οποία επήλθαν στην Κύπρο. Βλέπετε ότι όλα τα έγγραφα που έχουμε του Δευτέρου Γραφείου του ΓΕΦ και των διαφόρων διοικήσεων, όσον αφορά των εχθρών, ελάχιστα αναφέροντα, επικεντρώνονται κυρίως η προσπάθεια τους στο θέμα παρακολούθησης των ημετέρων εντός και του διχαστικού κλίματος το οποίο καλλιεργούσαν και προωθούσαν. Ήταν σε εντεταλμένη υπηρεσία για να φτάσουμε εκεί που φτάσαμε. Άρα χρησιμοποίησαν τον διχασμό. Βεβαίως τον καλλιέργησαν, δεν τον χρησιμοποίησαν. Τον καλλιέργησαν και τον όξυναν για να φτάσουμε εκεί που φτάσαμε. Για να δικαιολογηθεί στη συνέχεια μέσα από την αποσταθεροποίηση το πραξικόπημα. Το πραξικόπημα πάνω σε αυτήν την λογική στηριζόταν. Επαναλαμβάνεται αυτή η ιστορία σήμερα, κύριε Σιζόπουλε? Χρειάζεται προσοχή γιατί δεν είναι τα ίδια τα γεγονότα, αλλά αν δεν προσέξουμε μπορεί να φτάσουμε σε έναν κύκλο παραπλήσιων, αλλά όχι με τα ίδια δεδομένα. Το δεύτερο, θέλω να επανορθώσω κάτι το οποίο είπε ο κύριος Σαλιαδόρος. Το μήνυμα ότι άλλα συμφωνούν και άλλα πράττεται δεν ήταν κάτι που αφορούσε τη σύγκρουση Μακαρίου μαζί με την ελληνική κυβέρνηση του κ. Παπανδρέου. Ήταν μήνυμα, τηλεγράφημα, το οποίο έστειλε ο Παπανδρέου και στον Μακάριο και στο Γρίβα για τα γεγονότα της Μασούρας. Και τους το επέδωσε και τον δύο ο πρέσβης της Ελλάδας στην Κύπρο. Αν δεν κάνω τότε λάθος ήταν ο Αλέξανδρος, ο Αλεξανδράκης. Στον αέρα όπως έγινε χτες. Λοιπόν, το δεύτερο. Εγώ συμφωνώ με αυτά που είπε ο Γιάννος ο Ιωάννου. Ο πρώτο-τελευταίος. Είπα και χθες ότι δεν γνωρίζαν το σύνολο της ΙΟΚΑΒ για το πραξικόπημα. Υπήρχαν επιλεκτικά κάποια στελέχη της που το γνώριζαν και δεν το γνώριζαν. Την ΙΟΚΑΒ την χρησιμοποίησε η Χούντα για να δημιουργήσει την περαιτέρω όξυνση του διχασμού και να δικαιολογήσει το πραξικόπημα το οποίο ακολούθησε. Την αριστερά ποιος την χρησιμοποίησε? Γιατί όλοι χρησιμοποιηθήκαμε εδώ. Όταν δημιουργήσει έναν πόλο, είναι προφανές ότι δημιουργείται και ο άλλος πόλος. Είναι νόμος της φύσης. Είναι νόμος της φύσης. Ναι. Όταν δημιουργείται ένας πόλος και λειτουργεί με έναν τρόπο, όλοι οι υπόλοιποι είναι άλλος ο πόλος. Είναι λογικό αυτό να δημιουργείται. Θα κλείσουμε στον αέρα. Είστε σύμφωνοι να δώσουμε συνέχεια σε αυτές τις εκπομπές? Είστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τους τηλεθεατές μας. Πάμε να κλείσουμε. Παντρεύεστε τον επόμενο χρόνο? Η εκπομπή με την Ελίτα και η εταιρεία Waiting by Lily μαζί με μια ομάδα συνεργατών διοργανώνει το γάμο σας. Για να είστε το τυχερό ζευγάρι, δηλώστε συμμετοχή για να μπείτε στην κλήρωση στα τηλέφωνα 22 580 888, 22 580 324, μέσω email στο metinelita@sigmatv.com ή μέσω του group μας στο Facebook μέχρι και τις 30 Νοεμβρίου.